Εδώ είμαστε, καλησπέρα. Πάλι κλειστό το κουμπί. Κανονικά το κουμπί σου. Μήνα. Καλή Σαρακοστή. Όλα τα φιλαράκια μου στο Facebook. Καλά μυαλό. Τι κάνει, καλό μήνα. Το τραγούδι αυτό λέει μέσα πάλι. Κάτι για. Είναι το αγαπημένο τραγούδι και αυτή. Δούμε για δύο ώρες με τη σημερινή κλήρωση για το Nations League στις 7 στο Άμστερνταμ. Θα αναλύσουμε και του αντιπάλου τη Εθνική. Σύστημα αυτό. Ναι, βέβαια. Γιατί στέριο. Ναι. Επίσης με το πρωτάθλημα βόλεϊ. Το πρωτάθλημα και το χάρη κέρδισε. Όλοι. Αντίο. Και στο τελευταίο μισάωρο δεν έχει ούτε ισοπαλία. Ωραία. Αυτά είναι η θεματολογία σήμερα. Μάλιστα. Σε ένα πολύ ωραίο Σαββατοκύριακο. Για το δικέφαλο. Σε πάση και ποδόσφαιρο. Πάρα πολύ καλά πάλι. Πώς τα καταφέρατε. Θα μιλήσουμε και για τα δύο. Και 8 λεπτά δεν βάλατε. Μπαίνατε δηλαδή και παίκτες τρεις. Καλά κι εσείς. Γκαγκαγκού κι εσείς. Είμαι έξαλλος με τον μπάσκετ Κώστα. Στο 60-65 στην ξένα παίρνω πρέφατο ότι θα συμβεί. Το έλεγα και στη μετάδοση. Ναι. Ότι αν πάρουμε μέχρι το 70-75 δεν θα έχουμε μια οδυνηρή ισοπαλία. Αλλά αυτό με τον μπάσκετ είναι ξελό και θα λέω έξαλλο. Και η ΑΕΚ, άρα ναι. Κρατάς την δεύτερη. Μαζί σου θα αναλύσω μετά τι ακριβώς γίνεται στο. Τα, ναι. Βασικά μετά τον υποβιβασμό δεξιά. Υποβιβασμό και φαίρεση. Όχι, μόνο υποβιβασμό. Κανονικά μόνο υποβιβασμό. Από το νέο πρωτάθλημα τη ΓΑΜΑ Εθνική. Υπάρχει περίπτωση να πέσετε και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Εντάξει, να πω κάτι. Πανηγυρίζουν. Πανηγυρίζουν γιατί λέει και ο Άρης μπορεί να έχει ποινή στον Άρη από τη FIFA. Είναι απαγόρευση μεταγραφών. Απαγόρευση συμμετοχή στα ευρωπαϊκά κύπελα. Δεν είναι απαγόρευση οτιδήποτε. Είναι απαγόρευση μεταγραφών. Ακόμα και αν δεν πληρώσει λοιπόν. Δεν πληρώσει. Δικαιωθεί ο Παναγόπουλος. Δικαιώνεται. Ο Παναγόπουλος μεταξύ παιδιά παίρνει. Ο Παναγόπουλος παίρνει αποφάσεις για άλλους και μεταξύ του είναι μόνο κουλουχέρης. Είχε Αραβίδη, Χαρία, Παπαστεριάνο, και Καπετάνο. Και καφέ έχει. Όχι, από τον, για τον Άρη. Για τον Άρη. Για τον Άρη. Και το εφαρμόζει. Λέει τώρα. Επειδή λέει βγήκε η απόφαση λέει, για το 50% από τα αεραστεχνικά σε επαγγελματικές κατηγορίες. Αυτό το προσάρμοσε. Στον Άρη. Εγώ είμαι Παναγόπουλο. Είμαι. Και εγώ. Ξέρουμε ότι ζητάμε τον Παναγόπουλο. Και τώρα είμαι του εργαζόμενου. Και τον κουλοχέρι και τον καφέ. Που θέλετε λεφτά το Μελισσανίδη. 500.000. Δημήτρη. Ο Παναγόπουλο με τον κουλοχέρι αρχίζουν τον καφέ. Και οι ίδιοι που λέγανε. Α, κανένα ναι, θέμα. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Σωστά. Μαζί μα την πρώτη ώρα τη εκπομπή. Κορνήλιος Παλάς Χοτέλ, 4 αστέρων, πολύ ωραίο, 10 λεπτά από το κέντρο της πόλης. Ας δώσει ένα δωματιάκι στον Αλεξικού για να μείνει. Δεν έχει σπίτι από. Θα χρειαστεί, πιστεύεις. Δεν έχει, ρε. Γιατί? Βάζω λέει το σπίτι μου, στοίχημα. Δεν το βάλω όμως. Θα κερδίσει. Δεν το βάλε. Έχει πολύ ωραία δωμάτια. Βέβαια, γυμναστήριο, εστιατόριο. Από τα δικαστήρια 10 λεπτά. Από τα δικαστήρια 10 λεπτά. 10 λεπτά τα δικαστήρια είναι. Όντως. Από το αεροδρόμιο 20. Για Αθήνα ή. Παραπάνω, λίγο παραπάνω. Λάρισα κοντά. 25-30. Λάρισα φεύγει κατευθείαν. Σούπερ, σούπερ. Κατευθείαν από τα Μάλγαρα εκεί. Κοροναδοχείο, εκεί έμεινε ο Φιερά Πετρά. 1-2 με τη Βέρεια. Α, πότε τώρα. Πλουά. Η Βέρεια δεν την νοιάζει. Κοντά στην πόλη και μακριά από τη Φασαρία. Το είπαμε αυτό, εντάξει. Μαριλής, φέρε λίγο το σκουφάκι μου το πράσινο. 723-700.gr. Σημείο φιλοξενίας διαμονή και πολύ καλή διατροφή. Κορνή να πας. Αλήθεια λες. Πάμε λοιπόν στο θέμα της ημέρας. Κλήρωση. Όλη η Ελλάδα είναι συντονισμένη 7 η ώρα στο Άμστερνταμ. Απλά. Στο πότε ένα είναι Βούνιο Γεωργία. Αυτά τα μεγαθύρια τα αποφεύγω. Μία ομάδα από το πότε 2 Βόρεια Μακεδονία. Λευκορωσία, Κύπρος. Σκόπια λέγονται. Σκόπια λέγονται. Εγώ λέω τι διαβάζω. Σε αυτό? Στο Σπορτινί. Οι εθνομηδενιστές. Βόρεια Μακεδονία, Κόσοβο, Λευκορωσία, Κύπρος. Πάλι το ξαναλέει. Ναι. Πότ 3, Εσθονία, Σλοβενία, Λιθουανία, Λουξεμβούργο, Παϊτζάν, Καζακστάν. Ταντζικιστάν πηγαίνω. Ταντζικιστάν πηγαίνω. Δεν θα πω κάτι άλλο για τον Nations League, δεν με νοιάζει καθόλου. Αυτή η διοργάνωση. Να πούμε ο Ολυμπιακός. Γιατί? Να μην πούμε. Να την πεις εσύ. Γιατί κάτσε πρωταθλήματος. Όχι. Για την αποστολή υλικού. Ναι, ναι. Χρυσανθέ. Λοιπόν, είναι την οποία πρέπει να ακολουθήσουν και οι άλλες ομάδες. Ναι, προς χειροκρότημα. Μακάρι να είχαμε, τέτοιες... να είχαμε 10 ακόμα μαρινάκηδες που έγραψε συνάδελφος με αυτή την αφορμή το. Το έγραψε τέτοιο. Μακάρι. 20 να είχαμε. Εκείδες. Να είχαμε επιχειρηματίες οι οποίοι ναι. Θα πήγαιναν με το σταυρό στο χέρι. Άρα δεν θα ήταν επιχειρηματίες. Άρα τη τοξικότητα δεν θα ήταν. Έχεις κάποια ένδειξη για τον Ιβάν Σαββίδη ότι δεν πάει με το σταυρό. Έτσι πως το λες. Ναι, αν κρίνω από τις τροπολογίες που έχουν ψηφιστεί κατά καιρούς για να ευνοηθούν τα συμφέροντά του, ναι, δεν ποια, πάει. Ποια είναι η τροπολογία αυτή για τα χρέη. Τελευταία μέρα. Ναι, ναι. Μια τροπολογία είναι αυτή. Τροπολογία για χρέη, να χαριστούν. Τα οποία χρέη δεν ήταν δικά του, ε. Και όταν είχε πέσει τα γόνατα Νέα Δημοκρατία και ο Αντώνης Σαμαράς έβαζε τους δικούς του να τον πείσουν να αναλάβει, τον είχαν πει τα χρέη αυτά για κάτι προστήματα και κάτι υποθέσεις. Διαλλαγή. Δηλαδή, είχε πήρε μια διαλυμένη εταιρεία με ισοζύγιο πιο πολύ αρνητικό και τη δημοκρασία στην Ελλάδα. Εντάξει, την έφτασε να είναι οριακά κερδοφόρα. Οριακά, δεν σου λέω ότι έβγαζε εκατομμύρια. Δεν είναι κερδοφόρα, αλλά πάμε παρακάτω. Οριακά ναι. Την έφτασε να μην έχει χασούρα. Ναι. Εντάξει.
Και το θέμα είναι το. Μια δεν θα κάνω ανάλυση για τη ΣΕΚΑΠ, αλλά πες μου λίγο για ποιο λόγο έχει απαγόρευση μεταγραφών ο Άρης. Γιατί δεν είναι χρέη του Καρυπίδη αυτά. Της ΝΠΑΕ, ούτε της εταιρείας, ούτε του επί... ούτε καν το υπέγραψε. Ο Σαββίδης είχε μια συνδιαλλαγή, όπως λες, με, με πολιτικούς. Αυτό αποδεικνύει ότι είναι με το σταυρό στο χέρι. Ήξερε γιατί ότι θα έχει χρέη. Όχι, ήξερε. Υπέγραψε ότι τα αναλαμβάνει. Όποιος υπέγραψε ότι τα αναλαμβάνει. Όποιο χρέο και αν παρουσιαστεί. Και αυτό το χνία το πούλησε και όλα στους Ιάπωνες. Να σου πω να βάζεις σε τσουβάλι. Μαζί. Δεν μπορείς να. Αν πάει με το σταυρό στο χέρι. Δεν μπορείς να συγκρίνεις. Δεν συνέκρινα. Εγώ σου είπα στη δική μου την οπτική. Η επιχειρηματίες... Δεν γίνεται όταν λέμε Μαρινάκης να βάζει δίπλα και Σαββίδη. Είναι η μέρα με τη νύχτα. Λες εσύ. Σαββίδης. Εντάξει, έχει Ρώσικα. Έχει Κυπρί. Έχει ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Ομάδα. Στο Πακιστάν κάποια ομάδα. Εγώ θεωρώ ότι αυτοί οι επιχειρηματίες δεν πάνε με το σταυρό στο χέρι. Αυτή ήταν η ερώτησή σου. Και σου είπα ότι δεν πάνε. Ναι, η διαφορά όμως είναι ότι ο ένας εμπλέκεται σε το Μαρινάκη. Δεν με ενδιαφέρει. Θεωρώ ότι οι δράσεις τέτοιες που το επιτρέπουν να γίνουν τεράστιες επιχειρήσεις. Ενώ δεν είναι με το σταυρό στο χέρι. Δεν είπαμε κάτι άλλο, ρε Στέριο. Είπαμε δεν είναι. Πάλι τον έβαλε. Τι τρέλα να τον υπερασπίζεσαι. Δεν μπορώ να τον βάζει μια πρόθεση με τον Βαγγέλη Μαρινάκη. Τρέλα θες να κάνουμε τώρα. Εντάξει. Απάντησα. Μπορώ να σου πω κι άλλα. Μπορώ να σου πω για γύρω από την Τούμπα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Εκεί τροπολογία πάλι επί ΣΥΡΙΖΑ για το θέμα της ΕΚΑΡ ή η απόφαση εναντίον του. Τι να κάνουμε τώρα για θέματα και ζητήματα. Και να πω και κάτι στον κύριο Κουθωμαίδη. Εκεί κάνει τη Νέα Δημοκρατία στο κανάλι. Μόνο ο υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ βγάζει. Γιατί όλο έναν τρόπο όλα υπέρ του ΠΑΟΚ. Χρυσάνθε, έτυχε. Εσύ να δεις μέγα χρυσά. Δεν είδα καν. Μέγα να δεις. Δεν είδα καν. Δεν είδα καν. Θα πορευτούμε και πέρα. Δεν είδα καν. Ο Παπαγγελόπουλος είναι καλό θέμα τώρα. Είναι πρόσωπο τη επικαιρότητα. Τι είναι. Καλό θέμα. Γιατί δεν έβγαλε γραμμή βάλα στο Μεγανίδη. Σύμφωνα με τη γραμμή μα λέει. Σύμφωνα με τη γραμμή. Τεράστιο πανηγύρι παραπληροφόρηση και λαθρεία. Δεν είναι Χρυσάνθε. Σίγουρο. Θυμολογία και δραματικό γεγονό Χρυσάνθε. Ποιο είναι πραγματικό. Τώρα, αν είδε ο Βαγγέλης Μαρινάκης έκανε τη δουλειά του ή ότι δεν του βγαίνουν τα κουκιά γιατί. Καλά, εδώ εσείς λέγατε ότι εμείς τα πήραμε τα λεφτά. Αλλά από την κανονική την όβα. Κάνατε και πετούσατε. Ή όχι. Θα την έπαιρνε. Με το θα την έπαιρνε, στήσατε ένα ολόκληρο ιστόρημα. Μύθιστόρημα. Και τελικά τώρα δεν την παίρνει. Όχι, ξεκίνησε Χρυσάνθε η κουβέντα αυτή. Από την τοποθέτηση του πρόεδρου σου στο αγαπημένο του κανάλι, ότι εμάς, αν την πάρει ο Ολυμπιακός, δεν έχουμε θέμα. Ούτε ο Μαρινάκης είπε. Την ΟΒΑ. Επίσης, ο πρόεδρος μου είχε πει ότι δεν με ενδιαφέρει αν είναι το Open. Επειδή είχε λοιπόν, πει. Επειδή λοιπόν Χρήστα, υπήρξαν ομάδες. Το είχε πει για τον Ιβάν, αλλά τώρα δεν είχε κανείς αντίδραση. Επειδή υπήρξαν ομάδες, όπως φαίνεται, πείραζε αν την ΟΒΑ Βαγγέλης Μαρινάκης, ο ΠΑΟΚ, ΙΑΚ και Παναθηναϊκός. Ότι να είναι. Έχει μια ωραία ρήτρα. Στα λόγια. Ο Μπέος έφυγε. Συγγνώμη, δεν έχει συμμετοχή ο Μπέος. Που θα έφευγε επειδή είναι απλήρωτος. Και δεν έφυγε. Και δεν κάνει μια αγωγάρα ο Βόλος που είναι μάγκας, μια αγωγάρα στην Νόβα και να σηκώδει. Μπορ, θα κάνουμε. Να δω από πού θα παίρνει ο Παναθηναϊκός 5 εκατομμύρια συνδρομές. Αν πάρει ο Μαρινάκης στην Νόβα, μπορεί να γίνει και το. Εγώ λέω ότι έχει πάρει την Νόβα, άρα είναι ψεύτες όσοι χρεώνανε τον Άρη διάφορα πράγματα. Ψεύτες. Και αποδεικνύεται στην πράξη και τώρα το γυρίζετε το αφήγημα. Δεν θα πάει, δεν θα έχει το πάει. Είδε λέει τη σκηνή που γίνεται για το Λίγκα TV. Για και επίσης... η ΑΕΚ πρώτον έχει συμβόλαιο. Μπορεί να πλάσει από το συμβόλαιο που παίρνει. Σωστό. Άρα 10. Πάσει. Και να και φύγει. Να φύγει. Πανηγυρίσουν, πυρσού να ανάψουν στην Νόβα. Με τι συνδρομέ νομίζετε στον κόσμο. Γιατί δεν ανακοινώνει ο ΠΑΟΚ πόσε συνδρομέ είχε. 70.000. Τι δυναμική. Ναι, άρα, τα σκαψέ. Νίκα Χρυσάνθε την παραμικρή. Εγώ λέω 170 ευρώ. Τι σχέση έχει με το 8 εκατομμύρια που. Ωραία είναι να λέμε. Στην πράξη. Θα κάνουμε κι εμείς. Στην πράξη τι γίνεται. Λεφτουδάκια, σφίγγει ο Αλαφούζος. Σφίγγει το. Στην αποπαλήσια την παράδοση. Χιλιάδες επί 70 χρήματα. Ο Κώστας. Είναι... Από εκεί τον ξεκίνησε. Δηλαδή και εγώ σου να το πει. Εντάξει, να σου πει κάτι για την Νόβα, σου μερεσιστέ. Καλά, αφού εγώ. Τόσο καιρό το αφήγημα είναι αυτό. Λέω και το άλλο μετά. Κάτοικο στην Κλειστάνη είμαι και εγώ, ρε παιδιά, τι να κάνω. Εντάξει. Σου λέω όμως, το αφήγημα δεν ήταν ότι ο Μαρινάκης δίνει τα λεφτά σου. Και δεν είναι πολύ ιδιοκτησία κι αυτό. Και μάλλον δεν την παίρνει. Πάρει Χρύσανθη και θα. Αν την πάρει Χρύσανθη θα πεις. Θα την πάρει Χρύσανθη. Δεν έχω, την δεν με νοιάζει. Δεν με ενδιαφέρει γιατί εγώ ξέρω ότι είναι ο Άρης και δεν επηρεάζομαι. Ναι. Την βόλη δεν το υπέγραψα με τον Μαρινάκη. Το υπέγραψα με αυτός που είναι στην Νόβα τώρα. Και αυτός που ήταν το καλό. Είμαι ο Άρης. Είμαι μια εμπορική ομάδα και πήρα δίκιο Παναθηναϊκός. Τα που έλεγες να πάρεις στην ΕΡΤ. Να έπαιρνα 6 εκατομμύρια. Να έλεγα. Ναι ρε φίλε. Έπαιρνα 2 και πήρα 6. Αλλά το συμβόλαιο του Άρη με τι που έχει τώρα. Τουλάχιστον υπάρχει για παραδοχή, λίγο κόσμο έχω. Λίγους συνδρομητές έχω. Δεν είμαι τα δρυμικλά να μην παίρνω 2,5 εκατομμύρια. 2 πήρα 2,5.
ένα καλύτερο deal και ενίσχυα την Νόβα τη στιγμή που έρθει ο Άρη όταν χάνει τον ΠΑΟΚ. Και έδωσε 2,5 εκατομμύρια. Τι. Νιξάνθη. Μιλάδουλος. Όταν παίρνει 1,8 ατρόμητος με 432 εισιτήρια και έχω 10.000 εισιτήρια και δεν θα πάρω 2,5 εκατομμύρια. Συγγνώμη κιόλας. Έπρεπε να στήσουμε ένα τέτοιο τίμα, Μάρη. Και βυστήσεις. Δεν σας έκανε το αφήγημα και το δικό σας, έτσι. Ένα στο μάτς. Ο ΠΑΟΚ εύκολα. Γεια. Ο ΠΑΟΚ περίμενε. Μου λέγατε βόλτα και ποιο θα παίξει και τέτοια στέριο λέγανε. Στο Ξάνθη ΠΑΟΚ έγινε ό,τι ακριβώς έγινε. Στο Πανιώνιο Ολυμπιακός, φίλε. Δηλαδή. Ό,τι να είναι. Εκεί μπήκε ένα 89, χρήσανε και μετά τελευταία λεπτά για να καταλάβει τι έγινε. Ό,τι κάνανε στα τελευταία λεπτά οι Πανιώνιοι, κάνανε και Ξάνθη. Και μετά. Και μετά. Και μετά το βαρούσαν μπάλα με τα χέρια, η μπάλα πήγαινε μόνος και τα σούτερα. Τι να κάνουμε. Και ξέρετε, υπάρχει ένα πανιόν σας όταν έπεσε ο Άρης, ξέρεις, με τον Σανχούρχο. Ήμουν εκεί τότε που έφαγε την επίδεση. Τότε λοιπόν, σε εκείνο το πέσει στην άμυνα του Πανιωνίου, ήταν λίγο επηρέ. Ένα-ένα έληξε το μάτς. Έπεσε ο Άρης. Αυτά είναι. Έριξαν, έπεσε μόνο. Συνέβαινε. Υπάρχει ένα τρόμητο ΠΑΟΚ και επίση ένα-ένα. Με αυτόν τον Ουργκάι, Ουγκράι. Θυμάσαι το μάτς αυτό. Καλό παίκτη, καλό παίκτη. Ενίοτε γίνονται και αυτά, να ξέρεις. Άμα άλλος. Τι αγαπητοί, πάρει τη βάλει μόνο του. Υπάρχουν και αυτά τα δεδομένα να είναι άσχητη. Ποια. Ο Ούγκραϊ. Ξάνθη ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ όμως για μία ακόμη φορά. Ο ΠΑΟΚ εκτέθηκε, φίλε, από τις αδυναμίες του. Και λέγατε το Γενάρη δεν έχετε ανάγκη από μεταγραφές. Και δεν έχετε στόπερ να παίξετε. Στόπερ να παίξετε, δεν έχετε. Δεν έχετε μαζί, λέγατε ότι είστε πλήρεις. Το Φερέρα που το στοχοποιείτε τώρα να του κάνατε μια μέρα παίκτη. Ούτε ένα παίκτη δεν του πήρε. Δεν ζήτησε. Και τώρα βγαίνουν και οι μισοί το ξεφωνίζουν στο Φερέα ότι δεν ζήτησε και οι άλλοι μισοί μετά. Τι είναι που παραπάνω εγώ, ήταν αλλιώ χρήσαντο. Για μεταγραφή. Έχω κάνει άλλη ανάγκη. Για αγωνιστικό που θέλω να γίνουμε σοφότεροι. Έτσι. Δεν φταίει καθόλου ο προπονητή. Φερέιρα. Έδιωξε και τον Λουτσέσκου, φίλε. Με τη συμπεριφορά του. Αλλά δεν τα λέτε τα γράμματα. Ναι, άσε μα να τα πούμε όμω. Έτσι είναι στέργιο. Τα λέω χρήσαντο. Έλεγε ο κόσμο του ΠΑΟΚ, φίλο του, σταμάτησε στο τέτοιο, στα διόδια. Αυτά έλεγε και τέτοια, σωστά. Αυτά έλεγε. Δεν έλεγε αυτά. Ο Άρη κατά του Καρυπίδη. Τα social media πουθενά δεν έχει γράψει. Αυτά τα λέω για τους Αριανούς στεριό, για τους Παοξίδες. Ναι, και για τους Ηρακλειδείς. Τελειώνει το Ολυμπιακός Άρης και στη πήγε κατά του Άρη. Έλα και ότι όχι στη Μένα. Στη Μένα 100% μη υπογραφή. Όχι. Πες μου ποιος το υπέγραψε. Δεν ξέρω. Ο Στημένος. Λοιπόν, εγώ που έβαλε τα στημένα τα κείμενα. Ποια post. Τα post ήταν δύο από ένα που δεν υπάρχει. Όχι. Τι ζούμε. Κείμενα ολόκληρα, πρώτο θέμα και. Τώρα που είναι, social media δεν έχει ο ΠΑΟΚ. Πες. Υπάρχει του Ιβάν, του Φερέιρα και τον Πέκα. Για τον μπάσκετ. Ας τον μπάσκετ. Κανένα. Ας τον μπάσκετ. Δεν ασχολείται κανένας πλέον. Να ασχοληθεί. Γι' αυτό πέφτουνε. Το ξέρουμε. Λοιπόν, το ξέρουμε. Πάμε στο διάλειμμα για το πρώτο ημίωρο. Ναι. Στέργιο, θα μας πεις μετά, έχει ο Στέργιος να μας πει πολλά γιατί... Τα πει ο Χρήστατος, όχι, τα... Αυτά που είναι από τα λέω. Λέγατε το πει. Σου λέγα εδώ για τον Κρέσπο και τα λοιπά και μου λες και τώρα λέτε χρειάζεται και το ρίχνετε στον Πορτογάλο. Τι κάνουμε τώρα δηλαδή, αυτή είναι η πραγματικό, η αλήθεια. Ότι δεν χρειάζεται μεταγραφές. Και δεν φταίτε εσείς, όταν ο άλλος σου λέει δεν μπορούμε να κάνουμε μεταγραφές και τα λοιπά, πρέπει με κάνει. Αλλά μην μου πεις ότι είχατε financial fair play. Σωστή. Ναι. Το καλό, το Γενάρη αυτό λέγατε, ότι δεν μπορούμε. Λέγατε πριν. Ότι αν γίνει πώληση θα γίνει. Δεν έγινε πώληση, δεν μπορούσαμε να πουλήσουμε. Ωραία, άρα δεν φταίει ο Φερέιρα. Δεν φταίει ο προπονητής. Τα λάθη. Άσε να το κρίνω. Παλεύομαι την άποψή σου στο κομμάτι αυτό. Και ομάδα σου. Δημοσιογράφος είναι. Ποια ομάδα μου, ρε φίλε. Ότι βλέπεις τον Πάουκ στον ύπνο σου δεν σημαίνει ότι είσαι ειδικός για εκεί για θέματα Πάουκ. Τον Πάουκ στον ύπνο μου τον βλέπω να τον κερδίζω συνέχεια. 4-2. Και να μην χάνω κιόλας. Έχω να καλά. 4 μάτς έχουμε παίξει. Έχει πάρει 5 μάτς μάλλον έχουμε παίξει και τα άλλα 4 δεν τα έχει πάρει. Playoff τώρα. Να σε ξανα. Αλλά τι να σε κάνω. Σου κόψω και τη δεύτερη θέση. Μετά την πρώτη. Τέλος πάντων. Έχει, φυσικά και είστε πιο ειδικοί από. Θέλετε να την γράψετε, γράψτε τη. Τι βγει. 100%. 100%. Στέκετε στο πλευρό των σωμάτων ασφαλείας που δίνουν τη δική τους μάχη αυτές τις ημέρες στον Εύρο. Σε αυτό θα πούμε μπράβο τώρα. Στέλνοντας βοήθεια μέσω της εταιρείας ΤΑΔΕ. Η εταιρεία ΤΑΔΕ που ανήκει διατροφής βασισμένες στο νοσοποιητικού. Το δελτίο τύπου της εταιρείας αναφέρει. Είναι υπόδικος. Μπράβο και σε αυτό. Δεν είναι υπόδικος και στη Μένα. Όταν αθωωωθεί και ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Ο οποίος με τη συμπεριφορά του βλέπεις τι κάνει συνεχώς, που πήγε στο Σπανούλι και του βρίζε τη μάνα και τα παιδιά, συγχαρητήρια. Εντάξει, ενώ εσύ Χρήστα δεν έχεις βρει παιδιά και μάνες πάνω στα νεύρα σου. Παιδιά και μάνες ποτέ. Μάνες όχι. Παιδιά και μάνες ποτέ. Μάνα ποτέ. Δεν...
Ούτε εσύ. Όχι. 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 Το έχω πει. Δεν το έχει πει. Δεν το έχω πει. Δεν βρίζω. Βρίζει μόνο στον αέρα. Φέρε την πίτσα. Λοιπόν. Όχι, δεν... γενικά μάνε και δεν βρίζει. Δεν βρίζει. Παιδιά δεν βρίζουμε. Δεν σημαίνει ότι επειδή βρίζουν όλοι πρέπει να βρίζουμε κι εμεί. Να βρίσω αλλιώ, αλλά μάνε και παιδιά δεν βρίζουν. Όχι, ποτέ, ναι, ναι, όχι, όχι. Δεν πρέπει να έχω βρει. Άλλο να πει. Τι όχημα που το φωνάζουν όλοι. Αυτό είναι. Στον άνθρωπο τον ένα του άλλου, ναι. Μπράβο λοιπόν και στο Γιανακόπουλο. Κυρίω να πούμε έτσι. Εθνικό βλακίε. Αυτού που κάνουν το καθήκον του και με έβγε. Ωραία. Λοιπόν. Πάμε στο break και επιστρέφουμε. Επιστρέφουμε. Ειδικά αυτοί που ηχογραφείτε πράγματα. Αντάλλη και στον αέρα, ρε Στέργιο δηλαδή. Λοιπόν, πάμε στο ρεπορτάζ. Ο Στέργιο ήταν στην Ξάνθη. 70.000 επί 5 εκατομμύρια. Μαθηματικά έκτη δημοτικού, αν προσθέσει. Κοντά στα 5,5 μίρια βγαίνει. Επειδή είπε ότι δεν βγαίνει. Άρα θα. Και σου βγήκε. Βγήκε. Μάρε, καθαρά. Ε. Καθαρό. Είναι καθαρό. Δεν είναι καθαρό. Άρα πόσο είναι. Γιατί δεν είναι καθαρό. Δεν είναι δική του. Καταρχήν είναι δική του η παραγωγή. Συνολικά όλο το χρόνο. Το σύνολο. Καλημέρα, παιδιά. Αυτό λέει το Βιτσούσκυλο. Ναι. Ο Χρήστα το να ξαναπεί αυτό με το Ξάνθη Πάο και το Πανιόνιο Ολυμπιακό. Ότι ήταν ίδια παιχνίδια. Έλειξαν και. Έλειξαν και τα 2-1-1. Εννοεί ότι ήταν ένα ξεκάθαρο φαβορί και ένα αδύναμο και ο αδύναμο τελικά ήταν. Ένα μάτσο το οποίο μάλιστα αφήνατε υπονοούμενα, ένα μάτσο που λέγαμε υπονοούμενα και έλεξαν και τα 2-1-1. Πού το έκανε. Ο Ανιόνιο Ολυμπιακό Κρίστιαν δεν πήγαν παίκτε στου τραβού ο Μαγνιλά. Εντάξει, λέω και εγώ ότι και χθε τραβιόντουσαν το Μαγνιλά. Κάποιοι παίκτε. Στη φάση του Λιμιού δηλαδή, εσύ δε όλη την άμυνα τη Ξάνδη έχουν κολλήσει. Εντάξει, ψηφίζει. Ακριβώ. Δεν μπορεί να κάνει. Α, χαίρομαι που το λε ότι δεν κάνω προπαγάνδα εγώ και το κάνει προθώ. Και δεν είναι απλό πράγμα προπαγάνδα. Το ξέρω, γι' αυτό έχετε 400 μίντια. Εκτίθεση. Τι? Όταν λε ότι τα μάτια είναι ίδια. Γιατί κάθε φορά εκτίδεση. Λέτε για τα 100. Ο Καρυπίδη, του φύγουν τα κόζια στο μπάσκετ για του δύο. Αφήστε, αν δεν το πήρατε πρέφα. Τώρα το λε εσύ. Όταν τα λέγαμε. Όταν φωνάζαμε. Όταν φωνάζαμε. Τώρα που έχασε το πρωτάλληλμα, δημήθηκε στο μπάσκετ. Έχω μια ερώτηση. Σταύρο. Πρώτον, δεν βγήκε. Γιατί στα τελευταία παιχνίδια κοιτάω το κύπελο γι' αυτό. Ενώ ο Παναθηναϊκό όχι. Γι' αυτό το λόγο. Γιατί προχθές έβαλε τον Έμαν. Το Σόουζα και τον Μπακούτσι έβαλε προχθές. Εσύ θεωρείς ότι αν δεν είχα κύπελο, δεν θα κέρδε. Έβγαλα στο ημίχρονο τον Γκάμα και τον Λάρσον. Μη γι' αυτό. Ο φάουλ, εντάξει, πολύ αργά έπεσε. Ένα χρόνο είναι ο Έμαν. Ένα. Εντάξει. Δεν είναι. Κύριο στην αιστεία, λέει να ρίξουν. Καλά, δεν είναι έτσι. Γιατί στο 40 έβγαλε ένα απίστευτο. Ένα. Εντάξει. Στο δεύτερο γκολ έχει ευθύνη όμως. Έχει, Άρχισε να πέσει. Μία ώρα πάει μπάλα. Εντάξει, μία ώρα. Άρχισε να πέσει. Λοιπόν, στην Ξάνθη να μας πει ο Στέργιος τι έγινε με το Φερέιρα. Από πού θα ξεκινήσουμε τώρα. Από Ξάνθη. Από ή να τελειώσει πάρει ή όχι. Ας, εντάξει, να πει ο Στέργιος. Πολλούς αναπληρωματικούς. Παρ' όλα αυτά πάλι δεν έπρεπε να χάσει. Το έκανε πολλές φάσεις. Ήταν πολύ καλός ο μικρός ο Μανδάς, αν δεν κάνω λάθος. Ο τερματοφυλακάς έχει βγάλει δύο απίστευτα. Αλλά νομίζω το συμπέρασμα στο παιχνίδι αυτό το γιατί ο. Ο coach, ο Ένινγκ, είσοδος του Άρη στα playoff. Το έδειξαν νομίζω με την απόδοσή τους όλοι όσοι πέρασαν ίσως τον Σόουζα, ο οποίος σίγουρα δεν έχει νότες που έχει ο Βέλεθ, αλλά το παιδί και πάθος είχε και πρώτος την μπάλα πήγαινε και έκοβε και τα πάντα όλα. Είναι φυσιολογικό λοιπόν ο Ένινγκ να εμπιστευόταν κάποιους άλλους ποδοσφαιριστές και ειδικά μεσοεπιθετικά που κολούσε με τον Γκάμα. Μάλιστα. Ο Άρη, τον Γκόρχουτ, τον Δελίζ, τον Σάσα τον πήγε αριστερό μπακ αναγκαστικά και δεν έχει άλλον εκεί πέρα. Και προτίμησε να κάνει όλες αυτές τις αλλαγές με στόχο να είναι έτοιμος στο αυριανό παιχνίδι. 5 ώρα φεύγει η ομάδα για Αθήνα. 5 ώρα φεύγει η ομάδα, αύριο 6. Και μάλιστα Πορτογάλος διαιτητής από την. Ελπίζω αυτό να συνεχιστεί και στα playoff. Κατάλαβες. Εντάξει, κανονικός διαιτητής. Και στο. Πέναλτι υπέρ της. Πέναλτι, εντάξει. Δεν θα έχω την καχυποψία, φίλε. Ας δώσει πέναλτι. Λοιπόν, εγώ θεωρώ πάντως ότι δεν θα κάνει την διαιτησία που έκανε ο Ευαγγέλου. Και ο κάθε Ευαγγελού ή ο Διαμαντόπουλος. Ο Πορτογάλος θα πάει στο πέναλτι. Θα τραβλίζει ο Βαρ από πάνω. Και... Τώρα είτε πέμπτη. Υπάρχουν αυτά τα σενάρια που σας είπα ότι είναι βλακωδώς αυτά τα σενάρια για μένα. Δηλαδή. Αναπαράγονται. Δηλαδή. Ότι αν ο Άρης και τα λοιπά. Γιατί η τιμωρία του Άρη είναι απαγόρευση μεταγραφών. Αλλά εγώ λέω στο βάζω το χειρότερο σενάριο. Ότι ο Άρης να πει η FIFA όχι μένει. Σε συνέχεια τη προηγούμενη ΠΑΕ πληρώσει ο Άρης στην χειρότερη των περιπτώσεων θα είναι 1,2. Θα κάνει ένα διακανονισμό με του ποδοσφαιριστέ. Είναι 5 ποδοσφαιριστέ. Τα 300 από το 1,2 είναι πρόστιμα. Τα άλλα είναι τόκι. Εγώ πιστεύω ότι αν τον συστών τον φωνάξει μετά από 12 χρόνια και του πει έχει να πάρει 12 χρόνια λεφτά ή θα πάμε στα δικαστήρια, θα τρέχουμε κτλ. Και δεν θα σε δώσω τίποτα. Ή κάνει ένα διακανονισμό, θα πάρει. Τι θα πει ο συστών. Ωραία, 70 χιλιάρικα είναι. Για 70 χιλιάρια. 30 τώρα να τελειώνουμε, ρε φίλε. Άμα δώσει 30 τώρα, Κώστα. Ναι. Επικυρώνει ότι θα έρθουν και όλοι οι άλλοι να τα πάρουν. Γι' αυτό το πολεμάς. Αυτή τη στιγμή 70 χιλιάρια είναι το πρόβλημα. Αλλά άμα το δώσει, επικυρώνει και όλον τον άλλο το δικαίωμα. Επιβεβαιώνει. Αυτή είναι η κατάσταση. Θα έχει την επιτροπή αδειοδότηση, ο διευθυντή τη επιτροπή αδειοδότηση, είπε ότι δεν τίθεται θέμα. Ότι είναι κάτι διαφορετικό.
Αλλά με το ζόρι εκεί να βάλουμε στον Άρη θέμα ο Στέργιος. Αυριανό παιχνίδι, δεν έχει προβλήματα. Και θα παίξει με την καλύτερη δυνατή ενδεκάδα για να πάρει σε αυτό το πρώτο παιχνίδι με την ΑΕΚ. 6,5 ώρα αύριο στο ΑΕΚ το παιχνίδι. Η ΑΕΚ πώς είναι, σε τι κατάσταση? Και η βαθμολογία της ομάδας θα βγει μετά τα play-off. Πρωτάθλημα έχουμε σε εξέλιξη. Παιχνίδια. Τι για να πω για το φίλο τον... Αν πιστεύετε ότι ήθελε ένα βαθμό Άρης για να έξει, για να βγει Ευρώπη, δηλαδή, θα το έπαιρνε χθες. Θα το έπαιρνε. Τον έπαιρνε το βαθμό. Θα βάζε τους βασικούς και θα το έπαιρνε. Αν δηλαδή κρίνω. Λείπει ο Ολιβέιρα, έχει πρόβλημα στους κοιλιακούς. Λείπει ο Τσιγκρίνσκι, είναι τραυματίας. Έχει κάποια θεματάκια γενικότερα εκεί στα στόπερ, έχει ζητήματα. Είναι μια ευκαιρία. Έπαιξε χάλια με τον Παπαδόπουλο. Και αυτή είχε το μυαλό της στο παιχνίδι με την. Κάνε αρκετές αλλαγές στο συγκεκριμένο παιχνίδι. Έλειπαν και κάποιοι παίκτες, επειδή τους βάλανε εκεί πέρα να εκτίσουν τις ποινές. Τώρα που είπα εκτίσουν τις ποινές, συγχαρητήρια για τον Ίγκανσον. Νομίζω μόνο ο ΠΑΟΚ θα το. Αν το έκανε αυτό ο Άρης, να πάρει κάρτα για να μην παίξει με την Ξάνθη. Αυτά. Είναι. Καλά, και μια κάρτα σε... τώρα δεν είναι θέμα λειτουργία. Μπλοκάρει εκείνη την ώρα ο παίκτης και κάνει ένα μαρκάρισμα. Πολύ. Δεν έπαιρνα κάρτα. Μην ασχολείσαι με τον ΠΑΟΚ. Με ενδιαφέρει, φίλε. Μην ασχολείσαι με τον ΠΑΟΚ. Ασχολείσαι τον Άρη, τον Όφη, τον Παναθηναϊκό, Συγγνώμη, αλλά επειδή λες για ομάδες θα κυβικάσουν με τις ομάδες που θα παίξουν στα play-off, εγώ έχω καλύτερα αποτελέσματα από σένα. Εσύ κέρδισες τον Όφη. Πρωτάθλημα. Μόνο. Προλαβαίνει ο Άρης. Μόνο πρωτάθλημα. Τον Όφη κέρδισες. Μόνο τον Όφη. Και την ΑΕΚ με αυτό το πέναλτι. Play-off και 34. Δεύτερη θέση. Ο ΠΑΟΚ θα είναι εκείνη στο play-off, Στέργιο. Περίμενε. Πάμε, έβαλα 4. Δεν έχασα. Την ΑΕΚ την πήρα ισοπέρα και θα σε δω με σφαγή. Έτσι. Εσένα σου βάλα 4. Άρα κυβικά μου λες τον Άρη κυβικά. Ντόρτια σου ρίξα και εσένα και τον Παναθηναϊκό. Εσύ μόνο τον Όφη μπορούσε να κερδίσεις. Με τις σφαγές. Για... Έγινε αλήθεια είναι αυτό που λες. Για ο Άρη. Τουλάχιστον ο Άρης 54. Μόνο, όχι. Μόνο με τον Ο Άρης θα ήταν πέμπτος με 4 βαθμούς παραπάνω και Όφη πιο κάτω. Πάλανε στα play-off την ομάδα υπόδειγμα όπως γράφουνε, όπως γράφει ο φίλος μου Κεφαλογιάννης στο SDNA. Η πιο ευνοημένη ομάδα του πρωταθλήματος από τη διαιτησία και από τον ΠΑΟΚ. Πιο ευνοημένη ομάδα από τον. Ναι, φίλε. Ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός έχει πάρει τον Άρη, τον πατάνε, τον βαράνε, τον κάνει τίποτα. Παίζεται. Έτσι δίνεται στις διαφορές. Θα ήταν ο Άρης συν 10 βαθμούς, συν 5 βαθμούς. Άρης, μείον 5, τέταρτος κατευθείαν. Δες πώς αλλάζουν οι εντυπώσεις. Και λοιπόν, πάμε. Έχει πάρα πολλά και θέματα και ο ίδιος. Εμείς τα λέμε όμως από την αρχή. Πολεμάνε, από την αρχή πάλι το πρωτάθλημα ITT και η κορυφαία η ομάδα και θα πάρει ο ΠΑΟΚ. Δεν τα λέγαμε αυτά. Όπως υπάρχει ο φίλος Μομίνος, ότι θα το πάρει με 7, θα τερματίσει. Είναι επικό αυτό, Πήγε στου Μπεταράδε ο φίλος μου ο Γιώργος και. Ανάποδα έγινε. Ο Ολυμπιακός τερμάτισε. Α, εντάξει. Έπεσε έξω. Λοιπόν, πάμε και στα τη Ξάνθη. Στέργιο. Δεν έχω χρόνο, έχω μόνο 5 λεπτά από το διάλειμμα. Θα σου δώσουμε και θα μετά. Και σου δίνουμε και 5. Δεν γίνεται, 7 λεπτά έχει. Θα τα πει μετά. Ξεκίνα. Ξεκίνα. Πες μας τι έγινε στη συνέντευξη τύπου καταρχήν. Δεν διακόπτω για να μην λες ότι σου τρώω το χρόνο. Στο Φερέιρα που. Ο Φερέιρα. Κακό είναι εκεί και με τον Άρη και τον Παναθηναϊκό. Έχω πει ότι υπάρχει ταυτοσφαιριστών. Μαζί πάνε αυτά. Όπω πέρσι. Το πήραν όλοι μαζί το πρωτάθλημα. Ναι. Φέτος το χάζει. Εντάξει. Το μόνο που δεν μπορώ να διευκρινίσω είναι και να αποσαφηνίσω αν έχει 30, 25, 25. Αυτά η κουβέντα είναι πάρα πολύ μεγάλη για μένα. Και δεν είναι και απαραίτητο, συγγνώμη, σε διακόπτω όμως κάθε χρόνο. Όχι. Έτσι είναι. Ναι, δεν γίνεται να παρουσιάζει η ομάδα την εικόνα σε όλα τα ντέρμπι από την αρχή του πρωταθλήματος. Ναι. Και να ακούω εγώ τον προπονητή και να λέει θα κάνουμε στο τέλος ταμείο. Φτάσαμε Απρίλιο σιγά-σιγά. Εντάξει, έχει δίκιο. Σε όλα που έχει Ναϊκό. Ένα, ναι. Κακός ο ΠΑΟΚ με τον Παναθηναϊκό, κακός ο ΠΑΟΚ με τον Άρη στην Τούμπα. Πρώτη προηγήθηκε. Κακός αποδείχτηκε το δεύτερο ημίχρονο, ανεξάρτητα να έγινε το λάθος που δεν σφυρίχτηκε το φάουλ στον Αγκούστο. Πάλι δεν μπόρεσε να κερδίσει. Εντάξει, κέρδισε ο Μόης. Ανόητο, κέρδισε εκείνο το μάτς. Εντάξει, άρα αισιόδοξο να μπορώ από κάπου Κώστα να κρατηθώ και να πω ότι. Το 7 λείπτεται και ο ΠΑΟΚ θα πάρει από τα 10 παιχνίδια στα play-off τα 8. Εντάξει, και έλεγα κάθε μήνα, εντάξει, Δεκέμβριο έχουμε, θα κάνω 4 μήνες, θα διαβάσω. Εντάξει, Μάρτιο έχουμε, αν διαβάσω 2 μήνες τώρα, αλλά. Εντάξει, Μάιο έχουμε, πάμε τώρα, δεν κάνω τίποτα και τελικά δεν διάβαζα ποτέ. Και φτάναμε η ώρα με τις ερωτήσεις μπροστά μας. Δεν είναι έτσι. Με ευχολόγια, δεν μάτς έχουμε, ο ΠΑΟΚ δεν υπάρχει. Κόρνερ στο 98. Πραγματικά. Είναι μια εικόνα χίλιες λέξεις. Ο τερματοφύλακας που έχει ανέβει στη μεγάλη περιοχή αφού μίλησε με τον Ζίφκοβιτς και τον Σκιαθίτη,
προς τα πίσω. Έτσι. Πήγε να εκτελέσει κόρνερ. Είναι λίγο bing bong αυτό. Η αλήθεια είναι. Μηδενίζονται στα playoff. Του έμεινε μανάτη, ήταν στο όριο τη 10. Χάνει το μάτς πρεμιέρας. Μπράβο. Ο Αγκούστο είχε 6 κίτρινες κάρτες. Θύμισε το μάτς μου 3-3. Ο Πάοκ με την ισοπαλία έπαιρνε 6. Δεν το ξέρει κανείς τον Πάοκ. Τρέχανε να βάλουν γκολ στο. Ναι, ρε φίλε, να σου πω κάτι. Κάτι βαθμός. Ναι, αλλά τώρα έχει τον Ιβάν που πληρώνει 400. 400 άτομα πληρώνει. Δεν πληρώνει καταρχήν. 500. 400. Πόσα, 207. 207. Εντάξει, δεν μιλάμε για. Δηλαδή, δηλαδή, άμα έχει εσύ, έχει πανικόβλητε για τα πάντα, τι πρέπει να κάνουμε. Σε όλο αυτό. Εγώ θα πω το εξής. Το στελεχειακό. Γίνανε επικά λάθη φέτος. Επικά από όλους. Από την οικογένεια Σαββίδη, από τη διοίκηση της ΠΑΕ, από τον προπονητή και οι παίχτες, όχι όλοι, μεγάλη μερίδα εξ αυτών. Από την αποχώρηση του Λουτσέσκου και μετά και εκεί, να διαχειριστεί ο Πάου. Αυτό λέμε. Εκεί χάθηκε την αποχώρηση. Πέρσι τον Ιούλιο έχει. Το Λουτσέσκου. Έγινε δύο μέρες πριν την προετοιμασία. Ένα. Και. Εντάξει. Και ο Ρουμάνος παράτησε την ομάδα ενώ έφαγε για προετοιμασία και παίζαμε Ευρώπη. Με διακόπτει. Αυτό ποιο. Με διακόπτει και η διαχώρηση Λουτσέσκου. Εντάξει. Γίναν πράγματα. Εντάξει. Και μέχρι να φύγει όμως δεν λέγονταν. Όχι. Υπόθηκε. Λέγονταν. Τι λέγονταν. Fantasy football. Καλά, ξαφνικά το μάθαμε. Σοκ. Ξαφνικά το μάθαμε, εντάξει, ναι, ήταν σοκ για όλους. Ο Εσίτη μοίρε για τον Πάρη. Μα πώς, αυτό ήταν bulldog στην προετοιμασία. Ήμουν στην προετοιμασία. Είχε μπράτσα. Ο bulldog δεν είπε, δεν το λέω. Δεν είπα ποτέ bulldog γιατί είναι του Άρη. Γιατί είναι, ναι, σωστά. Ο Εσίτη λοιπόν δεν ξέρω τι λιγότερο θα έδινε ο Μπαλογιάννης ή ο Τσιγκάρας ή ο Χατζηστραβός. Αν θα δίνει κάτι λιγότερο από τον Εσίτη φέτος, νομίζω κάτι. Ένα παίκτη είναι, εντάξει. Παντρεύτηκε, σοβαρεύτηκε. Καλό παιδί. Πάμε γιατί δεν παίζει. Τρεις συμμετοχές στο. Και δύο στο κύπελο. Τι ωραία, τι καλά. Και 800. 800, ε. Πω. Αν πει κάποιο, γιατί υπήρξε αυτοί που δεν ήθελαν τον Λουτσέσκου, λέγανε καλά, θα πάω Champions League με Κάνιες και Σάχοφ. Εντάξει, ο κόσμος δεν ξέρει. Ότι δεν ήταν ερωτευμένος. Ήξερε όμως ότι δύσκολα θα του έρθουν καλύτεροι. Ακόμα και ισοδύναμοι, γιατί εγώ να του εκπαιδεύσω όταν έχω δύο σε 4 τίτλους. Και ξέρουν το περιβάλλον και καλά, σίγουρα. Με αυτό διαλέσω όλη την προσαρμογή πρώτα και τη γνώση και την εμπειρία του περιβάλλοντος. Ο Αγκούστο. Πεκταράς. Ότι η ανανέωση του Business Bar για τρία κόμματα. Τι λέτε και γίνεται χαμός. Καλά και. Βιερίνε και Μαουρίζιο δεν έχει ο μεγάλος αρχηγός. Από αποτελεσματικότητα είναι δύσκολο να. Εμβόλιο του Βιερίνε, φίλε. Δεν υπάρχει θέμα με το εμβόλιο του Βιερίνε. Νομίζω ότι. Χαριστέας. Τι δεν εκεί, υπάρχει θέμα. Εκεί που δηλαδή, γίνεται, εκεί που στον αρθεί στον Άρη. Να αρθεί στον Άρη. Να τελειώνουμε. Δεν υπάρχει θέμα, δηλαδή. Να ανανεωθεί. Δεν υπάρχει περίπτωση να τον πει όχι. Να μην. Θα ανανεωθεί. Με τα λεφτά που θέλει. Τιμή Σένεκεν. Με ένα εκατομμύριο. Δεν ξέρω μετά τα που θέλει. Με λιγότερο. Αντρέ, μείωσε λίγο. Και φτάνουμε λοιπόν. Είναι για μένα η πηγή του κακού. Μερικοί από αυτού πραγματικά. Ό,τι δεν μπορώ να το δεχτώ από παίκτε όπω είναι ο Βαρέλα, όπω είναι ο Μπίσεσβαρ. Πολύ ακόμα. Ευτυχώ υπάρχει ο Μίσιτ σε κάθε αγώνα. Σε κάθε φάση είναι παντού, απίστευτο αυτό με τον Κροάτι. Οκ, okay. Στη διαχείριση του. Κάρτες αυτό δεν έχει να πάρει. Όχι. Να τον τιμωρήσουμε κάπου. Γιατί όντως είναι ο καλύτερος του ΠΑΟΚ. Να τον κλειδώσουμε κάπου, δεν μπορεί. Η ευθύνη του Φερέιρα στο κομμάτι που τον αναλογεί είναι ότι ένα είναι αυτό και η διαχείριση. Δεν γίνεται στο. Ή αν ήταν ο Πανετολικός ή ο Λεβαδίνα αποστολή, το Μιχαλίδη και το Μιχάη. Και να έχει δύο δεξιού οπισθοφυλάκου. Τον ρώτησε. Και τι σου είπε. Με κοίταξε λίγο έντονα για 5 δεύτερα για να απαντήσει. Μέχρι στο μυαλό του τον Τούντορ είναι άστοχη η σύγκριση. Δηλαδή. Όχι, δεν είπα αυτό. Δεν είπα αυτό. Θέλει να μην θέλει. Και τι μα νοιάζει να όχι, έχει δίκιο στο έργο. Είναι Βαρέλα, είναι ο Ίκασο, είναι ο Κρέσπο που τραυματίστηκε. Πώ θε ακόμα. Είναι ο Μιχάη που έδωσε ένα καρό λεφτά για να τον πάρει και είναι ένα παιδί top ταλέντο ο Μιχαηλίδη. Έχει 5. Α σου φέρω 8 για να νοιάζει. Τον έδωσε ένα καρό λεφτά, δεν πάει. Ο Ολυμπιακό ποιο είναι ο Ολυμπιακό. Τον Μπεκιμπάουρ και τον Κούμαν. Έχει πολύ καλύτερο. Ποιο είναι χρυσα δε. Το και στην Τούμπα. Που είναι άλλο. Με τα δεύτερα του είναι αυτά. Και το Βαρέλα. Στο κομμάτι των τοποθετήσεων μετά από κάθε αγώνα, ναι. Ο Αμπέλ Φερέιρα μου δείχνει εμένα ότι δεν έχει. Επίγνωση του. Δεν έχει καταλάβει. Και κάθε φορά. Εγώ θέλω πάντα να είμαι ειλικρινής. Αναπολώ το ράσμα Λουτσέσκου. Παρ' όλα αυτά, ο Φερέιρα είπε κάτι το οποίο έχει καταργήσει το αφήγημά σα. Ότι ο Ολυμπιακός. Και ότι έχει καλύτερους παίκτες. Το είπε. Ο Ολυμπιακός είναι καλύτερος. Είναι κάτι που δεν το λέει κανένας. Τι θα πω εγώ, δεν είναι χειρότερο, θα πω. Καλά, τι όλη τη χρονιά κανένας. Λέτε ότι ο Ολυμπιακός είναι. Κανένας. Ότι πάει να μας πάρει το πρωτάλημα στα χαρτιά και τέτοια. Ναι, ο Ολυμπιακός έκανε μία άλλο ναι. Και το πέτυχε. Ακόμα μια φορά. Δηλαδή, να σου πω κάτι. Μην κατηγορήσω όταν λέει ότι έγινε αυτό με τις μεταγραφές και με έκαναν ο κάτω. Και ο Αριάνος αυτό λέει. Τον κοροϊδεύει στον Άρη όμως. Βγήκε έκτος. Χρυσανθέ.
Ανάλογα με τα μεγέθη και τα 5 εκατομμυριάκια. Με τον Ιβάν Σαββίδη στο τιμόνι της ομάδας, ναι, είναι ασήμαστος. Α, συμφωνώ σε αυτό. Μένω ο Ιβάν Σαββίδης τόσα χρόνια στο εξωαγωνιστικό κομμάτι. Ναι, όταν κάθε χρόνο όταν λέτε, παίρνει σκούπα. Δεν είναι θέμα σκούπα. Όταν συνέβη το προπέρσινο, ο ΠΑΟΚ να είναι από εδώ και πέρα, τέλειο το ΠΑΟΚ να λέει την Τετάρτη ότι άλλαξε και να έχει αλλάξει την Τρίτη. Θα το πει Τρίτη. Και, θα σου πω και σου λέω αυτό που λέγαμε και με τη Μαρούπια Επιτροπή. Τη Μαρούπια. Δεν είπε ο ΠΑΟΚ. Συμφωνώ. Ότι η Μαρούπα είναι φαντασιόπληκτη, μία δεν είναι σοβαρή για δικαστή. Ο Φαραντούρη είναι στο μέγαρο και είσαι από του λίγου. Εμένα το παράπονο με αυτό είναι και η απορία μου. Γιατί ο ΠΑΟΚ δεν λειτουργεί εκ των προτέρων. Αν ήταν η Μη Βασαβίδη. Δεν το έχει. Θα κάνα πάντα λιμουζίνες και τα κατεβαίνανε 20 ξένοι, δεν θα ξέρουν από πού του έρχεται. Δεν το από τη Ρωσία κτλ. Είναι άλλη η νοοτροπία του. Και, η απόσταση και είναι γι' αυτό λίγο κάνει όλα αυτά τα λάθη. Εγώ τρελαίνω όταν. Απλά επειδή έχει δώσει πάρα πολλά όταν λεφτά. Όταν με πιάνουν τον κόσμο, τρελαίνομαι. Κάθε χρόνο υπάρχει. Ο Θοδωρίδης και ο Καραπαπάς την κάνει τη δουλειά σου μια χαρά. Δύο εβδομάδες, τρεις. Τελειώσαμε. Θα τον ξανακούσει αν τυχόν λέμε τώρα γίνει μείον 4, μείον 3. Θα τον ξανακούσει τον Κυρσάβα. Εντάξει, τώρα εσύ, είναι όλα καλά. Και εσύ έχεις αντίστοιχο. Τι κάνει τη δουλειά του. Και εσένα βγαίνει ο Λευτέρης. Και ο Αλέξης Κούγιας δεν έκανε τη δουλειά του. Ναι, για τον κολλητό του. Ρε, εσύ, η επικοινωνία είναι ρε Στέριο. Αν τώρα, πάρει ο Παλαπτή, λόγω βάσει είχε μυθίγμα το Στέριο. Σοβαρό νομικό σχέδιο. Αυτό είναι τώρα η επικοινωνία. Η επικοινωνία απλά ξέρει τι, εσύ το βλέπει με τον Ολυμπιακό. Εγώ που φωνάζω με αυτόν, το βλέπουμε με τον ΠΑΟΚ αυτό όμως. Την κάνανε τη δουλειά στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη. Στα μίντια τη Θεσσαλονίκη, φίλε. Αυτό που λες εσύ τώρα γίνεται με τον Άρη, με τον Ηρακλή. Αυτό γίνεται κάθε μέρα. Κάθε μέρα υπάρχουν κάποιοι οποίοι μπα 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 πα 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 κάθε μέρα. Κάθε μέρα αυτό κάνουνε που να λες. Να οργανωθεί καλύτερα χρήσεται. Δεν έχει η τα λεφτά ρε φίλε. Δεν έχει τόσα χρήματα. Στο μέτωπο της αναλογής που έχει. Έχει, τι έχει, μηντιακά δεν έχει. Δυο δημοσιογράφοι, 5-7 είμαστε. Αυτό είναι. Αυτό και χωρίς λεφτά. Και χωρίς λεφτά. Αυτό είναι. Μηντιακοί στρατοί υπάρχουνε. Το βλέπεις και εσύ καθημερινά. Τώρα οι δυνάμεις είναι τεράστιες. Προσγειωθήκανε λίγο τώρα τα παιδιά, εντάξει. Προσγειωθήκανε γιατί. Ηρεμήσαν ένα τώρα, χρόνο είμαστε στην αγωνιστική επιτυχία. Γι' αυτό είδες μόλις δεν έρχεται. Ο νεοπλουτισμός έφυγε. Ή πίστευες ότι δεν θα αντιδράσει ο άλλος. Θα κάθεται να τρώει σφαλιάρες. Αλλά γιατί δεν τον έριχνε τις σφαλιάρες ο Ιβάν όπως τον έριχνε πέρσι. Γιατί πέρσι αυτή ήταν η έπαρση. Τι νόμιζες, θα κάτσεις να σε κοιτάει. Θα κάτσεις να σε κοιτάει, νόμιζες. Δεν το είχαν άλλη φορά το πρωτάθλημα. Λοιπόν. Δεν είναι το πρωτάθλημα. Ναι, γενικά, ναι. Δεν είναι το πρωτάθλημα. Απλά. Υπάρχει, είναι επικοινωνία. Το θέμα είναι επικοινωνία. Τέλος πάντων, φύγαμε από τον break πολύ. Πολύ κιόλας. Να πάμε στο break και να γυρίσουμε. Η ουσία, να συνεχίσουμε. Η ναι, και τα δύο είναι. Η ουσία θα το, θα το αναλύσουμε κι αυτό. Γιατί κάνουμε ωραία κουβέντα. Λοιπόν, πάμε στο break και επιστρέφουμε με συνέχεια της κουβέντας και για τον ΠΑΟ και για τον Άρη και φυσικά Κώστα για τον πρωτοπόρο της πόλης, τον μπάσκετ. Αν δεις τα μηνύματά μου, μιλούσε και για τον μπάσκετ. Όταν η συζήτηση του επέτρεπε, δεν το θυμήθηκα τώρα. Απλά έφαγα τον παπά και εγώ τον 8. Νικόν, το Ιβιτσόσκυλο έχει δίκιο, κατά καιρούς έχει εκφραστεί για τον μπάσκετ. Έχει δίκιο, αλλά ποιον 8 Νικόν. Ότι θα έκανε ο ΠΑΟΚ. Πούντες. Τι ώρα. Έρχονται τώρα, περιμένει. Μαζί okay μας πρώτη ώρα. Θα το αναλύσουμε. Όπως κάθε αυτό μέρα και ο Μαρμαρίδης, μια εταιρεία που απασχολεί περισσότερους από 130 Έλληνες εργαζομένους. Το κυριότερο είναι, γιατί αυτό μετράει για τον καταναλωτή, ότι ό,τι αγοράσετε από τον Μαρμαρίδη δεν θα κλείτε τα λεφτά σας σε 2, 3, 5, 6 μήνες. Εκεί που θα κάτσετε, θα ο καναπές θα ανοίξει τα δύο. Ή θα βγουν οι σούστες κτλ. Ναι, χρήσατε. Μέσα τη ζωή τα βγαλμένα. Να βγει η σούστα από κάτω, εκεί που κάθισε. Το Μαρμαρίδι, τα λεφτά σας πιάσουν τόπο. Μαρμαρίδι.gr. Αναλυτικά και με την ησυχία του σπιτιού σας να δείτε τι θα αγοράσετε με πάρα πολλές μεγάλες προσφορές. Και τώρα την άνοιξη, όλα τα έπλα του σπιτιού, το μεγάλο κατάστημα έξω από την πόλη. Όπως μπαίνετε δεξιά, όπως έρχεστε στη Θεσσαλονίκη στα αριστερά. Και φυσικά υπάρχει το κατάστημα της Ημισκή στο κέντρο της πόλης για να κάνετε τις αγορές σας από το Μαρμαρίδι. Δεκαετίες ολόκληρη η κορυφαία εταιρεία επίπλων στη Βόρεια Ελλάδα. Μπορεί και στην Ελλάδα, γιατί και στην Αθήνα έχουμε μαγαζιά, κρέσατε. Εδώ μας επιστρέψαμε. Συνεχίζουμε. Χωρίς τον Χρύσανθο, άρα δεν θα με διακόψει κανείς, Κώστα, για 10 λεπτά. Θα σε διακόψω εγώ, θα γίνω ο Χρύσανθος. Δεν μπορείς να γίνεις Χρύσανθος. Η προπαγάνδα σας. Μοναδικό στο προπαγάνδα σας και δεν τα λέτε και τα λοιπά. Για το πανό πες. Αυτά βιώνουμε τόσα χρόνια. Το πανό, και είμαστε και στο Βόλο, στο Βόλο, στο Βόλο, δεν το ξεχνάμε. Λοιπόν, θα πάμε λίγο στο μπάσκετ. Ο Ηρακλής κέρδισε. Πόσο κέρδισε? 107-75. Δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο. Καλός ο Ιωνικός. Αυτή η ομάδα έχει 8 νίκες, Αυτή η ομάδα έχει 8 νίκες. Αυτή η ομάδα κέρδισε τον Άρη, φίλε. Αυτό είναι το χειρότερο. Και τον ΠΑΟ κέρδισε. Και τον ΠΑΟ κέρδισε στα πιο καλά του. Τον Άρη τον κέρδισε τώρα. Ναι, το πάω το κέρδισε πριν έτσι, αλλαγές, πριν αρχίσουν να φιλορώουν οι παίκτες, βέβαια.
Ενώ τον Άρη τον κέρδισε τώρα. Αυτό είναι το ανησυχητικό για, για τον Άρη. Ότι είναι πίσω στις ισοβαθμίες με όλους αυτούς. Ο Ηρακλής έφτασε στις 9 νίκες. Ο Ηρακλής έφτασε στις 9 νίκες. Έχει τώρα πολύ δύσκολο πρόγραμμα βέβαια μπροστά του. Έπαιξε καλά. Ωραίο κλίμα και πάλι στο γήπεδο. Ευρηματικοί οι φιλαθλοί του όπως πάντα. Νομίζω είδατε όλοι τις στολές για τον κορονοϊό κτλ. Άλλοι έχουν τη γρήπη, άλλοι έχουν τον κορονοϊό. Εμείς έχουμε τον Ηρακλή από το 1908. Έλεγε το πανό, μια που λέγαμε για πανό. Εντάξει, μια καλή βραδιά, αλλά και εύκολο παιχνίδι. Θα μπορούσε να πάει πολύ παραπάνω η διαφορά. Αλλά νομίζω ότι δεν ήταν αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι τώρα να δείξει καλό πρόσωπο. Έχει έξω ΑΕΚ. Πολύ δύσκολο μάτς. Η ΑΕΚ παίζει με τη Βόνη στο μεταξύ ευρωπαϊκό παιχνίδι Τετάρτη μαζί με το ποδόσφαιρο, με τον Άρη. Και έχει μετά μέσα Παναθηναϊκό και έξω Λαύριο. Πολύ δύσκολο πρόγραμμα, όπως καταλαβαίνεις. Δηλαδή, μπορεί να γίνουν και τρεις ήττες. Ναι. Να το πούμε αυτό. Για να, για να περιμένει στόχος, ο κόσμος. Play-off είναι στόχος. Play-off. Ναι. Play-offs. Τώρα είσαι έβδομος. Είναι και εφικτός. Είναι έβδομος, ναι. Είναι έβδομος μόνος του και είναι εφικτός ο στόχος των play-offs. Και ξέρεις, τρώγοντας έρχεται η όρεξη και άλλα τέτοια, αλλά νομίζω ότι. Μισοβαθμίες με Κολοσσό, Ιωνικό, Λάρισας, εντάξει. Που είναι μια νίκη κάτω από σένα. Κολοσσό τον έχω μέσα, κέρδισα εκεί μέσα. Λάρισα μέσα έξω την κέρδισα. Πανιόνιο, έχω κερδίσει, έχω τη διαφορά. Ρέθυμνο είμαι στο 1-1, έχω τη διαφορά. Είμαι σε όλα από πάνω, σε όλες τις ισοβαθμίες. Δεν είναι μόνο ένας βαθμός η διαφορά, είναι ουσιαστικά δύο. Τι τελείωσε, ποιος τελείωσε, ο Ηρακλής. Για παραμονή, δεν υπάρχει αυτό. Για ποιο μιλάμε τώρα, για παραμονή. 9 νίκες με όλες τις ισοβαθμίες. Ναι, και ο άλλος έχει 5. Ποια παραμονή. Πρέπει δηλαδή να κάνει 7 στα 7, που λέει ο λόγος. Ο ΠΑΟΚ και ο Άρης. Τώρα πάμε στα του ΠΑΟΚ. 7 νίκες δεν κάνουν και οι δύο μαζί. Και οι δύο μαζί, ε. Δεν θα κάνουν 7 νίκες. Όχι. Ο ΠΑΟΚ έχει βατό πρόγραμμα. Ναι, ο ΠΑΟΚ έχει βατό πρόγραμμα. Το Περιστέρι θα το κερδίσει, εγώ πιστεύω. Τώρα παίζει ΠΑΟΚ Περιστέρι. Εγώ δεν πιστεύω τίποτα πλέον. Ναι. Θα πάω στο Παλατάκι, αλλά δεν πιστεύω τίποτα. Η ομάδα είναι σκορποχώρη. Αυτό που είδα την τετάρτη περίοδο. Δεν θυμάμαι άλλη φορά να το έχω δει από ομάδα του ΠΑΟΚ ποτέ. Εντάξει, δεν έμπαινε. Ρε, λεπτά, τι δεν έμπαινε. Ο ύφεστος Στέργιο είναι πολύ σκληρή ομάδα. Είναι πολύ σκληρή ομάδα. Σας το είπα και πουλούσαμε τότε. Πουλούσαμε την μπάλα στη μεσαία γραμμή. Που έχασε ο Ηρακλής στη Λίμνο. Πάλι έτσι έχασε, αν θυμάσαι. Και ο Ηρακλής κέρδιζε στη Λίμνο. Και έχασε στο τέταρτο δεκάλεπτο. Και κέρδιζε και με διαφορά. 12, 14, 11, 13. Και ο ΠΑΟ κέρδιζε. Κώστα, ομάδα που είχε σε κάποια φάση μέσα 5 Αμερικανούς. Χρειάστηκε 8 λεπτά μπάσκετ για να βάλει ένα καλάθι. Που νομίζω πήγε από βολές κιόλας, δεν είμαι σίγουρος. Και ο άλλος, ένα στα 10 λεπτά. Ένα στα 8 δίποντα, 2, 10 τρίποντα. Τι κάνεις ρε Μπόμπι. Αν υπήρχε Κώστα προπονητής του Βεληνικού στο Μπράντο. Αυτόν έχεις όμως, Στέργιο, δεν μπορείς να πας αλλιώς. Θα τον έβγαζες. Με αυτόν θα ζεις και θα πεθάνεις. Στην κορδέλα την ώρα του αγώνα. Δώσε την κορδέλα σου λίγο. Βγάλε τη φανέλα και σήκω φύγει. Και ποιον να βάλω. Δεν θα βάλω, φίλε. Πρέπει να βάλω κάποιον. Θα βάλω, δεν ξέρω. Μπορεί να μου βάλει ένα, όμως να μου. Να μπορεί να μου βάλει ένα. Οι παίκτες αυτοί βάζουν ένα και σου γυρίζουν το momentum του match. Μπορεί να βάλει ένα. Ένα μπορεί να βάζει. Δεν θέλω να μου βάλει ένα. Θέλω να μου οργανώσει το παιχνίδι να πάει μπάλα σε κάποιον άλλο. Ποιο θα τη βάλει. Δεν έχει άλλο να τη βάλει. Ποιο θα τη βάλει άλλο. Ο Best. Κάτσε ρε φίλε. Έχω τον. Ο Τσόχλα. Ποιο θα τη βάλει. Να τη βάλει ο Ρετ. Να τη βάλει ο Ήλιπ. Να βάλει ο Μαργαρίτη. Η ψήλη μέσα στο καλάθι. Δεν θέλω να χαθεί μπάλα στο κέντρο. Ναι, σωστά. Να το κάνω Τσόχλα σε δύο επιθέσει. Πλέον με κύριε φίλε. Παίζει μπάσκετ 50 χρόνια. Εντάξει, χάνονται ρε παιδιά. Δύο πόντους, 8 λεπτά. Και ο Κεραφόρ έχασε δύο φορές την μπάλα στο κέντρο από τον ύφεστο και χάσαμε τη διαφορά. Ήμασταν 7 πόντους στο 30. 7 πόντους. Αφού πέρασε το πρώτο πεντάλεπτο του εξάλλου και ο Πάκο ήταν άποντος, σκέφτηκα, λέω, φαντάζομαι να πάμε πόντους στην τέταρτη περίοδο. να γίνει και αυτό, να έχουμε 0. Να γραφτεί ιστορία. Η ιστορία θα γραφόταν έτσι κι αλλιώς. Και με τον Ιωνικό ήταν 24-1. Δεν ξέρω πώς αυτή και 38 ομάδα... έληξε το δεκάλεπτο. Η ομάδα αυτή τώρα παίζει με το Περιστέρι. Θα κερδίσει. Δεν ξέρω πώς μπορεί να κερδίσει. Θα κερδίσει. Και πάει στο Ρέθυμνο. Εκεί είναι όλα τα λεφτά. Το λέω, εδώ, το λέω από τον Δεκέμβριο ότι χρειάζεται, γιατί το θετικό είναι πλέον υπερβολικό, χρειάζεται μία εκτός έδρας νίκη. Γι' αυτό σου λέω όλα τα λεφτά. Γιατί τα εντός που λέγαμε ναι, με 8 εντός το παίρνουμε, μετά γίνανε 7 τα εντός, τώρα θα γίνονται 4 τα εντός, μία νίκη. Αλλά εάν. Πού θα γίνει αυτή η νίκη. Δεν κερδίσει η ομάδα του Περιστέρι, νομίζω δεν θα έχει νόημα κιόλας να μιλάμε για νίκη στο εντάξει. Ρέμινο. Αν κέρδιζε Κώστα. Ο Άρης, που νομίζω από τα λίγα που είδα θα μπορούσε να κερδίσει, αλλά και αυτό στο τελευταίο δεκάλεπτο. Ποιο να κερδίσει, τον Κολοσσό. Τον Κολοσσό. Είχε, το συν 10 είχε. Και ο Άρης κέρδισε. Στο δεκάλεπτο, το τρίτο δεκάλεπτο.
Συν 11, συν 8, συν 10. Δεν έχει διάρκεια και λύσεις ο Άρης, δεν έχει πάγκο. Αν κέρδιζε λοιπόν ο Άρης. Και είχε και 2-3 σφυρίγματα κακά. Και 2-3 σφυρίγματα. Ο Πανιώνιος αν κέρδιζε, είχατε πέσει και οι δύο. Μου γράφει συνάδελφος, μη δεις το τελευταίο καλάθι που έχασε ο Πανιώνιος. Γύρισε μπάλα, στριφογύρισε, το είδα. Μην εγώ. Το δεις, μου είπα. Το είδα. Το έβλεπα στο γραφείο. Τώρα θα μιλούσαμε για την ΑΠΑ2. Η μπάλα στριφογύρισε και μάλιστα με την αστοχία παίκτη του Πανιωνίου, ο Πέτροβιτς νομίζω, ο φαλακρός ο ψηλός. Ήταν από κάτω, έκανε φόλο, δεν την έπιασε καλά και δεν πήγε το φόλο καλά, πήγε έρμπολ. Ναι. Εκεί λοιπόν τελειώνουν τα πράγματα και τους δύο. Με νίκη του Πανιωνίου. Η επόμενη αγωνιστική είναι Προμηθέας Ρέθυμνο, χάνει το Ρέθυμνο. Άρης Ήφαιστος, δύσκολο. Άσος. Λάρισα Κολοσσός, επίσης πολύ σημαντικό. Γιατί η Λάρισα έχει 7, μην το ξεχνάμε. Έτσι, έχει 7. Κολοσσός είναι στο πρόβλημα ακόμη. Με 8. Δύσκολα, Κώστα. Τρεις νίκες είναι. Λαύριο Πανιώνιος. Οπότε ο Πανιώνιος μένει και αυτό στο πρόβλημα. Αν χάσει. Αν κερδίσει, ζόρια είμαστε. Εδώ χωρίς παίκτες και χωρίς ξένους πήγαινε να κερδίσει την ΑΕΚ. ΑΕΚ Ηρακλής, ΠΑΟΚ Περιστέρι και Ιωνικός Παναθηναϊκός. Περιστέρι, τι θέλει ακριβώς από την ζωή μου. Τρίτο. Δεν βγήκε. Και πήρε τη διαφορά με τον Προμηθέα. Να αποφύγουν τον Παναθηναϊκό. Ναι, αλλά τώρα θα χάσει και θα κερδίσει ο Προμηθέας. Τρίτο. Λοιπόν, και Ιωνικός Παναθηναϊκός, είπαμε την Κυριακή. Εγώ βλέποντας και τον Σαρικόπουλο. Σε ορισμένες στιγμές αναπόλυσα τον Zen Owls. Εντάξει, το παιδί, ρε παιδιά. Το παιδί Κώστα. Εντάξει, το παιδί του και με ένα συγκεκριμένο μπάτζετ έγινε Κώστα, η ομάδα. Εντάξει, ναι, και δεν σου λέω ρε φίλε, εντάξει, αλλά για μένα είναι. Αυτό είναι ο Σαρικόπουλο. Όπως είναι αδιανόητο για τον Μπράουν να μην μπορεί να κατεβάσει την μπάλα και για τον Τζόχλα, είναι και αδιανόητο για τον Σαρικόπουλο με το ύψος που έχει, το καλάθι να μην μπορεί να πηδήξει να καρφώσει. Και να χρειάζεται 5 προσποιήσεις για να. Καλά, όποιος είναι ψηλός, μην νομίζω ότι καρφώνουν όλοι. Κατευθείαν τη φτύνουν την μπάλα στο καλάθι. Οι αλλαγές που γίνανε ήταν ό,τι να είναι πάλι. Το λέγαμε πριν δούμε τους δύο καινούριους. Ότι με ποια λογική αλλάζεις και τους δύο και φέρνεις δύο ίδιους παίκτες. Δύο ίδιους. Δηλαδή ποια είναι η λογική, ρε παιδιά. Με τη λογική ότι θα έτρωγες μπαν. Και δεν έφαγες τελικά. Εντάξει. Ότι θα φας. Προλάβουμε, πήραμε. Για να μην χάσεις δηλαδή την επιλογή των αλλαγών. Γι' αυτό έγιναν. Αλλά τώρα γιατί πήρες δύο ίδιους, όντως. Είναι κάτι το οποίο χρήζει εξηγήσεως. Δηλαδή πάρει ένα τεσάρι με δύναμη όπως είναι ο Ρέτ για παράδειγμα και πάρει ένα βαρύ πεντάρι. Δεν και πάρει κάτι άλλο. Μην μένεις δύο ίδιους. Έπεσες πάνω στον τραυματισμό του Σχίζα τότε και φοβήθηκαν ότι μήπως επειδή ήταν στο κεφάλι και τα λοιπά μήπως αργήσει και δεν μπορούσαν να διώξουν τον Μπεστ. Αυτή είναι η εξήγηση. Κανονικά ο Μπεστ έπρεπε να φύγει. Έτσι και όπως... μέσα σε όλα αυτά μας την έκανε και ο Άνταμ. Ο Άνταμ. Ο σκόρερ. Είδες ποιος θα έβαζε την μπάλα. Δεν σας άρεσε. Μας άρεσε. Ναι. Δεν έπαιζε άμυνα. Εγώ έλεγα στον Νίκο πριν φύγει. Δεν έπαιζε άμυνα. Μην τους δώσετε τα διαβατήρια. Πες τους θα πας τα μετέωρα πολύ ωραία. Έχεις πας τα μετέωρα. Ακρόπολης, σουβλάκι. Very nice. Χαλκιδική. Σαν η Χαλκιδική. Πού να πας Αμερική, άστο ρε φίλε. Πού να τρέξει το. Ελβετία πήγε. Δώσε λίγο το διαβατήριό σου να το κάνουμε μια θεώρηση. Το Υπουργείο θέλουν. Εγώ δεν το δίνω. Εγώ πρέπει να το δώσει για να φύγει. Δεν θα φύγει. Του τα παίρνω και μετά, όποτε το θέλω. Το χάσαμε Άνταμ. Ο άλλο ο Βλάκα το πήρε. Ναι, το ναι. Πήρε, δεν το έχω εγώ. Δεν το έχω εγώ. Πάρε με σε λίγο γιατί τώρα ναι. Ακέν χειριού κάνε. Έχει παράστα η γραμμή. Έτσι έπρεπε να γίνει. Έτσι έπρεπε να γίνει. Διαβατήριο σε κανέναν. Και να μείνει ο Άνταμ. Λοιπόν. Η κατάσταση είναι δύσκολη. Εντάξει. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Βγήκε και μια ανακοίνωση από την ΚΑΕ, ΠΑΟΚ. Βγήκε ανακοίνωση για τους συνδέσμους. Ναι, η οποία καλούσε και καλεί σε συσπήρωση εντάξει, και Ομόνοια. Η ομάδα αυτή χρειάζεται όσο κόσμο της έχει απομείνει. Και, και λογικό είναι γιατί δεν έχει χαθεί τίποτα ακόμη, έχω την εντύπωση, μαθηματικά τουλάχιστον. Όχι, δεν έτσι. Χαθεί, αλλά όπως και στο ποδόσφαιρο, η εικόνα της ομάδας δεν σε αφήνει και πολλά περιθώρια αισιοδοξία. Δηλαδή την ίδια κουβέντα θα κάναμε και πριν από δύο μήνες. Που κάνουμε τώρα. Ότι δεν έχει χαθεί τίποτα και έχει ακόμα πάω τα περιθώρια και κάποια στιγμή θα τα φτάσει ναι, ναι. Η τελευταία αγωνιστική θα είναι το μάτς αδιάφορο. Και θα... με τον Ηρακλή. Ναι, θα... ναι. Λοιπόν, θα πάμε τώρα και σε μια κουβέντα θα κάνουμε σε λίγο. Ναι. Σε λίγο. Θέλω να πιστεύουμε για το μπάσκετ. Για τον Άρη νομίζω ότι οι γενικές γραμμές του σχολείου του Στέργιου για τον ΠΑΟΚ έχουν και τον Άρη στο ίδιο πλαίσιο. Καθώς και επίσης δεν έχει χαθεί τίποτα και η ομάδα όμως δεν πείθει από την άλλη πλευρά και έχει και αυτή τα προβλήματά της
και πάλεψε τώρα στο τελευταίο παιχνίδι, όμως δεν τα κατάφερε. Είχε επίσης το προβάδισμα, είχε τον έλεγχο. Ο Κολοσσός έχει πάρει έναν πολύ καλό παίκτη, το Λόβ, ο οποίος βγήκε και MVP της αγωνιστικής. Τώρα όλοι λένε αυτή η κλασική ερώτηση που γίνεται εδώ στην Θεσσαλονίκη, πώς γίνεται και τους βρίσκουν όλους όλοι αυτοί και εμείς δεν μπορούμε να βρούμε ένα τέτοιο καλό παίκτη. Ο Λόβ ήταν διαθέσιμος, να πούμε έτσι, να το πούμε και αυτό. Oh. Και στον Ηρακλή προτάθηκε. Αλλά σε κάθε περίπτωση θα πρέπει σύν Αθηνά και χειρακίνη οι ομάδες. Διαβάζω τώρα, Κώστα. Μεγάλη αλλαγή εξετάζεται στην Αγγλία. Δώσε λίγο βάση. Το site. Οι οπαδοί θα ακούνε τις συνομιλίες διαιτητή με VAR. Πω. Αυτό που λέει ο Χρήσανθος. Ο Χρήσανθος λέει να είναι στη διάθεση των ομάδων. Των ομάδων. Οι οπαδοί, τι οπαδοί. Οι οπαδοί. Ακείνη την ώρα. Ναι. Δεν είναι κάτι τόσο. Μπορεί να υπάρχει συχνότητα στο γήπεδο να συντονίζεσαι. Αυτά για την Αγγλία, αυτά και για τον μπάσκετ. Θα έχουμε την κουβέντα μάλλον μετά το διάλειμμα, Κώστα. Αυτή την εντύπωση έχω. Τα πράγματα δεν είναι καθόλου, μα καθόλου καλά για ΠΑΟ και Άρη. Εγώ επιμένω ότι δεν βλέπω να σώζονται και οι δύο. Μετά πάμε στο σενάριο της αναδιάρθρωσης, η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Εσύ τα έλεγες, Κώστα, στα χαρτιά και τα λοιπά. Είναι αρεστό στη Θεσσαλονίκη σε μερίδα. Όντως. Και στις συναδέλφων και στον κόσμο. Όντως, όντως. Υπάρχει κάτι χειροπιαστό που να πούμε ότι ναι, το σκέφτονται και θα πέσει στο τραπέζι. Και είναι και χειρότερο οπαδικά να πέσεις και να σε σώσουν στα χαρτιά εδώ που τα λέμε. Έτσι. Δεν είναι και ωραίο. Υπάρχει κάτι χειροπιαστό στους διαδρόμους του ΕΣΑ και να πούμε σε μια εβδομάδα θα το βάλω στο τραπέζι. Όχι, συζητείτε σαν. Όπως το λέμε εμείς, το λένε και οι παράγοντες και λένε. Θα γίνει αναδιάρθρωση. Οι δημοσιογράφοι κάτι τέτοια λένε. Και λέμε εμείς, θα γίνει αναδιάρθρωση. Οι παράγοντες κάτι τέτοια λένε. Ναι. Δεν είναι τόσο εύκολο. Δεν είναι τόσο εύκολο. Άρα, ό,τι δυνάμεις έχει ο ΠΑΟ και ο Ηρακλής, ας κοιτάξουν. Ο ΠΑΟ και ο Άρης, συγγνώμη. Ας κοιτάξουν πώς θα σώσει ο καθένας το τομάρι του. Περιθώρια υπάρχουν και για τους δύο. Κώστα. Σίγουρα. Τώρα, δεν μπορεί νίκη. Να πει ούτε ο ΠΑΟ ούτε ο Άρης. Νίκη το Σάββατο τώρα και για τους δύο. Ή ότι φταίει ο ΕΣΑΚ, ή ότι φταίει η ΕΟΚ, ή ότι φταίει. Δεν φταίει κανείς άλλος. Φταίει ο ΠΑΟΚ. Τη δεδομένη χρονική στιγμή, όντως. Ο Άρης το παιχνίδι αυτό έχει κάποια παράπονα. Στο τέλος έγιναν κάποιες φάσεις πράγματι που χρήζουν συζήτησης. Αλλά νομίζω ότι καμιά φορά και αυτή η διαιτητολαγνία και μας κυνηγάνε όλοι, που χρησιμοποιούμε όλοι εμείς καμιά φορά, περισσότερες ώρες όχι άδικα, αλλά τέλος πάντων λειτουργεί μερικές ώρες και ως δικαιολογία για τους παίκτες, ξέρεις. Οι παίκτες δεν είναι σε άλλο πλανήτη. Διαβάζουν, μιλάνε, ακούνε, ναι. Και σου λέει, το χρησιμοποιούν και σου λέει, μας φάζει διαιτησία ρε παιδιά, μας κυνηγάνε στα χαρτιά, μας αυτό, η ΕΟΚ, ο ΕΣΑΚΕ, οι διαιτητές, το παρασκήνιο, το στοίχημα κτλ. Άρα, ενδόμηχα, στο υποσυνείδητο, του περνάει και μια έτσι, αφαίρεση ποσοστού στην προσπάθειά του. Σου λέει, εντάξει παιδιά. Και τι έγινε, ιδίως για τους ξένους, έτσι. Που οι ξένοι, ξέρεις όλοι. My money και first of the month και χάρηκα πολύ. I'm a professional και τα λοιπά. Ναι, ναι. Ναι. Και τώρα είναι 5 μέρες απλήρωτοι και δημιουργούνται αυτά, να τα λέμε και αυτά. Και κάποτε ήταν 6 μήνες και 7 μήνες και 8 μήνες και. Όχι ότι είναι σωστό, αλλά λέμε τις διαφορές. Και γίνεται τώρα επανάσταση, ας πούμε, στις 10 μέρες. Γιατί και αυτά τα προβλήματα που λέγανε. Να γίνει Κώστα επανάσταση. Εντάξει, δεν. Και οι ομάδες κάποια στιγμή είναι φιλετερία, είναι. Θα αργήσει ένα μήνα. Όχι, Κώστα, κοίταξε. Να μην αργήσει. Επειδή στην Ελλάδα, σε όλους τους τομείς, και φαντάζομαι είτε έχουμε δικούς μας ανθρώπους, είτε την έχουμε πάθει κι εμείς παλιότερα, έχει κυριαρχήσει η φιλοσοφία. Όχι σε όλες τις επιχειρήσεις. Ότι δεν πειράζει, ναι, ένα μήνα. Παιδιά, τι ένα μήνα και δύο. Ναι, ρε, παιδιά. Δεν βλέπετε τι γίνεται. Εδώ οι άλλοι, ναι, εδώ οι άλλοι. Στο εξωτερικό, Κώστα, πω στην Αγγλία, δεν υπάρχει στο μυαλό του Άγγλου εργαζόμενου. Είναι αδιανόητο. Ποτέ. Είναι de facto. Ποτέ, δηλαδή, ποτέ, ποτέ. Μου έλεγε. Ούτε φίλος μέρα. Μου, ούτε μέρα. Ούτε ώρα, Κώστα. Ούτε μέρα, ναι. Μου έλεγε φίλος μου που δούλευε επί χρόνια στο Portsmouth ότι μπορώ να φύγω διακοπές 31 Αυγούστου χωρίς μισό ευρώ στη τσέπη και να ξέρω 7 η ώρα το πρωί της επομένης θα είναι τα χρήματά μου μέσα. Θα είναι ο μισθός μου μέσα. Όχι 9 και να θα φανούν αδερφέ αύριο. Δεν τα έβαλε. Δεν τα έβαλε αυτή η ηλίθεια. Αν δεν τα έβαλε. Εντάξει. Άρα λοιπόν ο Αμερικανός που αν έχει παίξει σε 20 ομάδες ακόμα και αν είναι Κορέα ή Αίγυπτος που πληρώνουν μία του μήνα θέλει να πληρώνει μία του μήνα. Ναι, σου λέει. Δεν θα εναμονιστεί με τα δικά μας. Φίλε, εδώ στην Ελλάδα ο άλλος κουστάει 5 ο δίπλα.
Και αυτό τα έχει υποσχεθεί τα λεφτά κάπου, τα στέλνουν στην Αμερική, τα στέλνουν στις οικογένειές τους, τα στέλνουν στη μάνα τους, τα τρώνε, τα κάνουν, τα, ό,τι θέλουν να τα μπορεί κάνουν. Μπορεί να κάνουμε κουβέντα, φίλε, για τρεις μέρες το άλλο επαναστάτησε. Είναι δικαίωμά του, ρε φίλε, όμως. Δεν γράφει κάποιος ότι πρέπει να είσαι να έχεις ανοχή 2 ημερών, 10 ημερών, 20 ημερών. Απλά μερικοί ίδιοι που έκαναν υπομονή τα προηγούμενα χρόνια στέλνιο. Εντάξει, είναι άλλο αυτό. Τώρα okay. Γίνανε βασιλικότεροι okay. του βασιλέως. Ναι, γιατί βλέπουν κόσμο ότι οι διοικήσεις δεν είναι και πολύ στιβαρές. Εντάξει. Όντως. Να του τραβήξει κάποιο το αυτάκι και του πετάξει έξω. Τέλος σε αυτό πάνω. Είπαμε η κουβέντα πάει από το πολύ ξεκίνημα, από τους αρασιτέχνες, από τις γενικές συνελεύσεις, από εμάς τους ίδιους που δεν συμμετέχουμε. Τώρα θα πάμε στο διάλειμμα. Από τον κόσμο που από το Facebook κάνει πολιτική και κάνει κριτική και κάνει την αντίδρασή του. Πάνε σε μια γενική συνέλευση το καλοκαίρι, σε μια αίθουσα εκεί στο ξενοδοχείο, να ρωτήσεις, κύριε Πρόεδρε, τι συμβαίνει με τον μπάσκετ, γιατί τέτοια απαξίωση, πόσα είναι τα χρέη. Ποιοι τα κάνανε, γιατί δεν τους κυνηγάτε αυτούς που τα κάνανε. Ναι, δεν έχει ο κόσμος ευθύνη όμως, Κώστα. Δεν είπαμε ότι έχει ευθύνη. Λέμε όμως ότι να συμμετέχει. Ακόμα και αυτοί που δεν πάνε στο γήπεδο. Να συμμετέχει. Ξεχάσαμε να αναφέρουμε έτσι για το τυπικό τους διαιτητές των αυριανών παιχνιδιών. Ο Ξαβιέρ Εστράδα Ερνάντεθ, πρώτη κατηγορία της UEFA. Ωραίος. Στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός. Και το Άρη ΣΑΕΚ, ο Πορτογάλος της ελίτ κατηγορίας, Κώστα. Έτσι, βέβαια. Να μην έχει παραπάνω δικαίωση, δικαίωση. Άρα να παίξουμε με πάψη καρδιά και δικαίωση, να πάμε την νίκη. Δικαίωση. Στο ΆΚΑ. Βέβαια. Ο Ριμπέρος, ο Άρες Δίας. Τι ωραίο να με παρεστεί. Ο Σουέλο, Χάιμε Παλίκιο κτλ. Έτσι. Καρουζέλε, βλέπες. Το λέω όταν ο Μαυρούλης. Έλα, ρε, πείτε την Ξανθούλα. Ο Μαυρούλης που ήταν την Ξανθούλα. Δεν έβλεπα. Χάιμε Παλίκιο ήταν ο χοντρός. Δεν έβλεπα. Καλά, θα θυμηθώ μετά. Λοιπόν. Τώρα μην διαβάσω και τους βοηθούς. Όχι, δεν έχει σημασία. Στο Βάρ έτσι καλώς ξένοι θα είναι. Πορτογάλοι στο ΑΕΚ Άρης και Ισπανοί στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός αύριο στις 9.30. Τι ωραία θα περάσουμε πάλι. Πάμε στο διάλειμμα αφού σας πω δεύτερη ώρα μαζί μας το Ότο Καλογεράς. Πριν κάνετε το ταξίδι σας ή πριν ξεκινήσετε γενικότερα να κάνετε μετακινήσεις, καλό θα είναι. Ανατακτά χρονικά διαστήματα να ελέγχετε το αυτοκίνητό σας. Στο Ότο Καλογεράς υπάρχει ολοκληρωμένο συνεργείο και σέρβις και φανοποιείο και βαφείο και ανταλλακτικά και αυτοκίνητο αντικατάστασης. Όσες ώρες αφήνετε το δικό σας στο Ότο Καλογεράς. Τρία καταστήματα: Γρηγορούλα Πλάκη 27, στροφή Τριανδρίας, Εσπερίδων 19, παλιά Συμμαχική Ωραιοκάστρου, 14ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Μοντενώση Θέρμη και στο ίντερνετ otokalogeras.gr. Και επειδή η ώρα αρχίζει σιγά σιγά να είναι ώρα φαγητού. 2-3-10-62-85-86 και η κορυφαία πίτσα έρχεται στην πόρτα σας. Είτε μένετε δυτικά, είτε μένετε στο κέντρο. Η πίτσα Mr. Cold φυσικά. Πέρα από πίτσες υπάρχουν και μακαρονάδες, σαλάτες, καλτσόνι, περινιλί και όλα τα συναφή. Αλλά και πιάτα ημέρας, μουσακάς, παστίτσιο, σουφλέ, ριζότο, φρικασέ, κοκκινιστό, λαχανοτολμάδες, Κώστα. Έχουμε. Ω, πολύ ωραίο. Από 2-80 η μερίδα. Αλλάζει το μενού κάθε μέρα. Οπότε ρωτήστε εκεί τα παιδιά. Στην πίτσα Mr. Gold, τι περιλαμβάνει του μενού της ημέρας, αν θέλετε να φάτε πίτσες, μακαρονάδες και σαλάτες. 2-3-10-62-85-86, πάμε στο τελευταίο διάλειμμα και επιστρέφουμε. Πολύ καλό. Εδώ είμαστε. Τελευταίο, τέταρτο. Πολύ καλό σήμερα. Το τελείωμα. Ναι. Πάντα πρέπει να είναι καλό το τελείωμα. Βέβαια. Το λέει από. Πολύ καλό το τελείωμα. Το σουτ. Λοιπόν, έχουμε τον Αντώνη Κάτσιο, αν δεν κάνω λάθος. Γεια σου, Αντώνη. Καλησπέρα, παιδιά, και καλό μήνα και καλή Σαρακοστή από όλα μαζί. Τι γίνεται, πως ο μήνας πάντως δεν έρχεται πολύ δύσκολος. Δεν βγήκε καλά ο Φεβρουάριος. Δεν βγήκε καλά ο Φεβρουάριος και τώρα μπαίνει ένας Μάρτιος καυτός. Μάρτης, Γδάρτης, Παλουκοκάφτης. Όντως, όντως. Εντάξει, εκεί θα σε μεγάλο βαθμό θα ξεκαθαρίσει η τύχη του Άρη στο φετινό πρωτάθλημα. Είναι πασιφανές αυτό πλέον. Από εδώ και πέρα οι αγώνες όλοι έχουν το πρέπει μπροστά τους και μάλιστα με το πι κεφαλαίο. Οπότε δεν εννοείται πλέον το παραμικρό στραβοπάτημα. Και όπου λέω στραβοπάτημα, έτσι όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα, για τον Άρη πλέον στραβοπάτημα είναι οποιαδήποτε ήττα στην έδρα του. Όντως. Ακόμα και από την Άκη και τον Προμηθέα που είναι σαφώς μέχρι τώρα οι δύο από τις τέσσερις καλύτερες ομάδες του πρωταθλήματος. Και φυσικά από εκεί και πέρα ό,τι μπορεί να αποκομίσει η ομάδα εκτός έδρας, έχοντας πιστεύω ως στόχο το μάτς με τον Πανιόνιο, γιατί αν ο Άρης καταφέρει να περάσει από το Σοφία Μπεφών, ναι, αφενός ο ίδιος θα πάρει μια σημαντική ανάσα. Αφετέρου ο Πανιόνιος με το πρόγραμμα που έχει κιόλας δεν πιστεύω ότι θα προλάβουν ο Σοφία να χάσει από τον Άρη στην έδρα του. Παίζει με τον Ιωνικό όμως. Ναι, αλλά έχει 6 νίκες ο Πανιόνιος. Δεν θα του φτάσει. Δεν θα του φτάσει. Ούτε ναι. καν δύο. Ούτε καν δύο. Και εκεί τα πράγματα είναι λίγο συγκεχημένα και στον Ιωνικό και στον Πανιόνιο.
είναι πραγματικά, έχασε δύο πολύ καλούς παίκτες, δύο καλούς ψηλούς. Πήρε έναν καλό παίκτη, τον Λίγκινς, τον οποίο τον ξέρουμε και από τον Κολοσσό αλλά και από το NBA, ο οποίος προχθές σύμφωνα... Πού ήταν αυτός, ναι. ...πληροφορίες, δεν έπαιξε γιατί δεν είχε φορολογική ενημερότητα η ΚΑΕ. Και δεν μπορούσε να το υπογράψει. Δεν βγήκε το δελτίο του δηλαδή με λίγα λόγια. Ναι, ναι. Και εκεί τα προβλήματα είναι πολύ σημαντικά στον Πανιόνιο. Μάλιστα. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσει να αντέξει και με τέτοια αποψήλωση στο ρόστερ του μέχρι το τέλος. Ναι. Στον Άρη πώς είναι τα πράγματα. Η ομάδα πάλεψε στο τέλος. Στον Άρη έχει μείνει η αίσθηση της αδικίας. Ναι. Αδικίας και από για την προσπάθεια που έκαναν οι παίκτες. Γιατί σύμφωνα με το μεγαλύτερο μέρος του αγώνα, με την εικόνα ήταν που καλύτερη. Το Άρης άξιζε την ήταν καλύτερος. Ναι. Ειδικά στα πρώτα 3 δεκάλεπτα πραγματικά κλείδωσε τον Κολοσσό, ο οποίος δεν πρέπει να λησμονούμε ότι είναι μια καλή ομάδα, προερχόταν από δύο σπουδαία αποτελέσματα, έχει ένα πολύ καλό και βαθύ ρόστερ που κατά τη γνώμη μου δεν θα έπρεπε να κινδυνεύει καν αυτή η ομάδα. Ναι. Αλλά είχαν διάφορα και αυτή όλη τη χρονιά και εσωτερικά θέματα και θέματα χημίας κτλ. Τέλος πάντων ο Άρης για πρώτη φορά φέτος εκτός έδρας ήταν τόσο καλός. Όλα έδειχναν ότι μπορεί να κάνει το πρώτο του διπλό και προσωπική μου άποψη είναι ότι και βάσει και των άλλων αποτελεσμάτων, αν ο Άρης κατάφερνε να πάρει αυτή τη νίκη, θα έκανε ένα πολύ μεγάλο βήμα για την παραμονή, αν κατάφερνε μετά να προστατέψει και την έδρα του στη συνέχεια. Ναι. Τέλος πάντων, δεν ήρθε τώρα αυτή η νίκη, δεν μπορεί να σταθεί κανείς παραπάνω πέρα από τα δίκαια κιόλας παράπονα που υπάρχουν για το 4ο δεκάλεπτο και από τους διαιτητές. Πιστεύω ότι όποιος δει ξανά το παιχνίδι θα καταλάβει πάρα πολλά για αυτά που γίνανε στην τέταρτη περίοδο. Από εκεί και πέρα όμως δεν υπάρχει πολυτέλεια να στέκεται η ομάδα σε αυτό το μάτσο. Έχει ένα ακόμα πολύ κρίσιμο παιχνίδι το Σάββατο με τον ύφεστο στο Παλαιό, που όπως είπαμε τα περιθώρια λάθος πλέον είναι μηδενικά. Ο ύφεστος, ο οποίος είναι μια πολύ σκληρή ομάδα, μπορεί να μην γεμίζει το μάτι, αλλά παίζει ομαδικά, παίζει πολύ σκληρά και ο Άρης θα πρέπει να είναι πολύ καλός για να τον κερδίσει. Εντάξει, ναι. Απλά δεν του βγήκαν κάποιες φέτος. Με τις κινήσεις που έκανε, φάνηκε ότι θα μπορούσε ίσως να κάνει ένα βήμα παραπάνω. Όταν λέμε παραπάνω, να διεκδικήσει, να μπει και στην πρώτη τετράδα ίσως. Ναι. Αλλά εντάξει, κάποιες κινήσεις δεν του βγήκαν όμως. Εντάξει, τη μεγαλύτερη διάρκεια του πρωταθλήματος είναι πέμπτος, πίσω από την πρώτη τετράδα που έχει ξεχωρίσει από το ξεκίνημα. Είναι πραγματικά καλή ομάδα. Έχει κάνει και νίκες μακριά από την έδρα του. Οπότε φυσικά είναι από τα λεγόμενα δύσκολα. Αλλά δεν είναι και το φόβητρο να πεις ότι παίζω, ας πούμε, με την ΑΕΚ που γύρισε ο Λάγκφορντ και είναι δύσκολο και είμαι τον Παναθηναϊκό. Σίγουρα, ναι. Και τα λοιπά. Σίγουρα, ακριβώς δεν είναι. Και εντάξει, τώρα ο Άρης σε τέτοιες περιπτώσεις και πέρσι με τον ύφεστο όταν έπαιζε και εγώ όταν κέρδισε, κατάφερε και ναι, ναι, ναι. Και με τον Προμηθέα το ίδιο. Δηλαδή, όταν το πράγμα ζορίζει τόσο πολύ και φτάνει στο αμήν, πολλές φορές στο Αλεξάνδριο ανατρέπονται τα προγνωστικά. Αυτό ελπίζουν στον Άρη να γίνει και φέτος, γιατί είναι πιο αναγκαίο από ποτέ. Μάλιστα. Γιατί εντάξει, το Άρης και τα προηγούμενα χρόνια στριμώχθηκε, αλλά τόσο πολύ όπως φέτος δεν κινδύνευσε ποτέ. Τώρα, όσον αφορά κάτι απουσίες που διάβασα, κάτι τραυματισμοί, προετοιμασία κτλ. Όχι, δεν είναι τραυματισμοί, είναι ιώσεις. Α, ιώσεις. Οι δεν πιστεύω ότι μπορούν να θέσουν σε κίνδυνο τη συμμετοχή των παικτών στον Σαββατιάτικο αγώνα. Εντάξει, έχουμε πολλές μέρες μπροστά μας. Ο Άρης αντιμετώπισε πολλά προβλήματα και στη διακοπή. Και ο Ντραγκίσεβιτς και ο Φιλιώνης το περασμένο Σάββατο έπαιξαν τραυματίες. Ναι. Και δεν μπόρεσαν, πρόσφεραν όσο μπορούσαν δηλαδή. Δεν ήταν απόλυτα έτοιμοι. Τώρα τουλάχιστον αυτά τα προβλήματα φαίνεται να ανοίξουν. Τώρα δεν έχει τέτοια. Τώρα είναι τελικός. Όπως έχει γίνει, όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα, πιστεύω ότι ακόμα και προβλήματα να υπάρχουν, όλοι θα σήξουν τα δόντια και θα αγωνιστούν. Σωστά. Δεν υπάρχουν περιθώρια για απουσίες. Ωραία. Έγινε, Αντώνη, ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Ευχαριστούμε, Αντώνη. Έγινε, να σε καλά, θα τα πούμε. Λοιπόν, ακούσαμε για το ρεπορτάζ του Μπασκετικού Άρη. Πάμε και στον Νίκο. Πάμε και στον Νίκο να ακούσουμε για τον Μπασκετικό ΠΑΟΚ. Νίκο, τι γίνεται? Χαίρετε. Πολύ ξύλο ο ύφεστος, Εντάξει, είναι η καλύτερη άμυνα του πρωταθλήματος. Ακριβώς. Η καλύτερη άμυνα του πρωταθλήματος. Έτσι. Και στην έδρα του, γενικά ο ύφεστος από πέρσι έχει κερδίσει πολλούς. Έχει και ένα χτύπημα στην πλάτη. Ναι. Εντός έδρας. Νομίζω ότι σε αυτό το παιχνίδι δεν. Δεν το είχε, αλλά του επιτρέπουν, να παίξει πολύ επιθετική άμυνα. Εντάξει, πας στη Λίμνο Κώστα ένα Σαββατοκύριακο, πας Παρασκευή βράδυ. Εντάξει, τι το ωραίο είναι. Ναι, ναι. Ναι, ρε φίλε, μια χαρά. Σαράκι σου. Νίκο, φοβήθηκες εκεί στο 5λεπτο, 6λεπτο ότι ο ΠΑΟΚ μπορεί να βγάλει την περίοδο χωρίς πόντο? Πες την αλήθεια.
Μηδέν. Στο 7 ναι. λεπτό, 7,5 ναι, λεπτά, 8 ναι, βάλαμε καλά. Ναι, ναι. ναι. Δεν είναι κάτι που δουλεύουμε πρώτη φορά, έτσι. Είναι πολλές οι φορές και σε τέταρτες περιόδους που, ή μάλλον οι περισσότερες τέταρτες περιόδους είναι που ο ΠΑΟΚ κολλάει εντελώς. Και δεν είναι ότι δεν βάζει καλά. Το δεν βάζω καλά μπορεί να είναι και βγάζω και τρία ελεύθερα σου που δεν μπήκανε γιατί με πήρε από κάτω. Ο ΠΑΟΚ για 5-5,5, μάλλον σε όλη την τέταρτη περίοδο, τράκερνε πάνω στον ύφος, έτσι. Ναι. Του κλέβανε μπάλες, τρέχανε στον συνδυασμό, οι επιλογές ήταν σχεδόν όλες τραγικές. Δεν υπήρχε καθόλου καθαρό μυαλό. Ο ΠΑΟΚ στη Λίμνο σίγουρα στα 15 λεπτά του πρώτου ημιχρόνου έπαιξε κανονικό μπάσκετ. Δηλαδή με αρχή, μέση, τέλος έκλεισε τη ρακέτα του, στην επίθεση του έβγαλε κάποια πραγματάκια, ναι. έβγαλε τα pick and roll του, έβαλε παίχτες μέσα στο παιχνίδι. Δηλαδή δεν είναι ότι έπαιρνε ο Σόρτερ την μπάλα και μπουμπουνούσε, έπαιρνε ο Μπράουν την μπάλα και μπουμπουνούσε, έβαλε και τους ψηλούς του μέσα στο παιχνίδι. Πήδηξε στα rebound που είναι γενικά μια ομάδα καλή σε αυτό το κομμάτι, της πίεσης στο rebound. Στην τρίτη περίοδο, προφανώς και ο ύφος στο δεύτερο ημίχρονο γενικότερα άλλαξε λίγο τον τρόπο, το έπαιξε πιο δυναμικά στην άμυνά του, αναμενόμενο θα πω εγώ. Αλλά πάλι ο ΠΑΟΚ ήταν ανταγωνιστικός. Έβαλε και το Σόντερ περισσότερο μέσα στο παιχνίδι, δηλαδή πήρε επιλογές Αμερικανός που είναι καλός σκόρερ και βοήθησε. Και στη τέταρτη περίοδο, ολικό blackout από το ξεκίνημα με τα δύο λάθη του Τσόχλα, ανεπίτρεπτα για μένα, για την εμπειρία του. Ναι, λάθη, καλάθια στον ενθουσιασμό που αμέσως αλλάζουν και ένα momentum στο παιχνίδι, που είναι εκτός έδρας, που δεν έχεις κερδίσει ποτέ, που έχεις την πίεση να κερδίσεις, αλλάζει όλο το momentum και μετά μπαίνει ο Μπράουν και διαλύει όλο το παιχνίδι, διότι δεν είχε. Όχι καθαρό μυαλό, δεν ξέρω αν είχε καν μυαλό ο Μπράουν σε αυτό το μάτς. Πάρα πολύ κακές επιλογές. Δεν ήταν μόνο η αστοχία του, ήταν ότι οι κακές του επιλογές έφεραν και εύκολα καλάθια στον αντίπαλο και πραγματικά δεν μπόρεσε να βοηθήσει καθόλου. Και έτσι ο ΠΑΟΚ έχασε ένα ακόμα μάτς, το οποίο θεωρητικά ήταν από αυτά που μπορούσε να χτυπήσει, να το πω έτσι. Αν και, εντάξει. Το τι μπορεί να χτυπήσει αυτός ο ΠΑΟΚ και τι μπορεί να κερδίσει εκτός έδρας είναι μεγάλο θέμα. Τώρα, έτσι, ναι. έτσι όπως ήρθαν τα αποτελέσματα, επί της ουσίας για τον ΠΑΟΚ, επί της ουσίας, δηλαδή με την ήττα του Άρη και την ήττα του Πανιωνίου, δεν άλλαξε κάτι. Αν κατάφερε να κερδίσει, αντιλαμβανόμαστε θα έπαιρνε ένα πολύ σημαντικό προβάδισμα. Βέβαια. Εν ώψη της συνέχειας. Και το θέμα για τον ΠΑΟΚ είναι ότι έχει μπροστά του ένα μάτσο όπως αυτό με το Περιστέρι. Δεν νομίζω ότι τίθεται θέμα σύγκριση τη δεδομένη χρονική στιγμή των δύο ομάδων. Ναι. Το Περιστέρι είναι πολύ πιο πάνω. Το θέμα για το Περιστέρι είναι ότι έχει ένα μάτς αύριο στην Ιερουσαλήμ με τη Χάποελ για τους 16 του Champions League. Δύσκολο. Και θα μπει σε μια διαδικασία σαν αυτή που ήταν ο ΠΑΟΚ την προηγούμενη διάστημα. Δηλαδή θα έχει ένα σημαντικό παιχνίδι μέσα στην Ευρώπη και μετά θα πάει να παίξει εκτός έδρας ένα δύσκολο μάτς. Το θέμα είναι ο ΠΑΟΚ να προετοιμαστεί όπως πρέπει. Για μένα τη δεδομένη χρονική στιγμή. Το να ψάξει να βρει τι φταίει για το εδώ που είναι, δεν ξέρω σε τι βοηθάει, τώρα που μιλάμε. Να προετοιμαστεί όσο μπορεί καλύτερα για αυτό το μάτς με το Περιστέρι, να το κερδίσει και μετά να πάει στον επόμενο τελικό που είναι με το Ρέθινγκ. Τη δεδομένη χρονική στιγμή, η κουβέντα που έχει ανοίξει, εγώ καταλαβαίνω ότι όταν υπάρχουν είτε συνεχόμενες κακή εικόνα, φαίνει προβληματισμό, αλλά το πρωτάθλημα έχει ακόμα 7 αγωνιστικές. Δεν έχει 2 και έτσι. Έχει ακόμα πολύ δρόμο μπροστά του. Και το θέμα είναι πώς θα αλλάξει την εικόνα σου. Όχι το να βρεις ποιος θέλει εδώ που είσαι, το να βρεις αυτό που θέλει, να βρεις ποιος θέλει εδώ που είσαι είναι μεγάλη κουβέντα. Και γίνεται νομίζω μετά από τέλος του σεζόν, ό,τι και να έχει γίνει. Ή το ΠΑΟΚ παραμείνει στην κατηγορία ή το ΠΑΟΚ δεν μείνει. Το καλοκαίρι που έχει μπροστά του είναι κομβικό για το μέλλον του. Ό,τι και να γίνει. Τη δεδομένη αυτή στιγμή αυτό πρέπει να γίνει, νομίζω εγώ, να προετοιμαστούν όσο μπορούν όλοι για το μάτσο το Περιστέρι. Χθες ο Σόρτερ στην προετοιμασία που ξεκίνησε δεν προπονήθηκε, είχε κάτι ενοχλήσει στον ορθό μοιραίο, αλλά δεν νομίζω ότι είναι κάτι σημαντικό. Γενικά η ομάδα αυτή τη στιγμή να προπονηθεί όσο μπορεί συγκεντρωμένα και να μπει στο μάτσο με το Περιστέρι όπως πρέπει, γιατί είναι πολύ δύσκολο παιχνίδι με έναν καλό αντίπαλο. Μια καλύτερη ομάδα με αρχή, μέση, τέλος, με ποιότητα, με πολλά πράγματα τα οποία δεν είναι εύκολο να αντιμετωπίσει μια ομάδα όπως είναι τώρα ο ΠΑΟΚ. Και με Τόμι Σχοινά Κώστα στο γήπεδο. Τόμαρος. Ναι. Χρυσοστόμαρος. Χρυσόστομος, ναι. Ναι. Καλός διαιτητής είναι ο Τόμι, γιατί ρε παιδιά. Έμπειρος, αυτό λέω και εγώ. Έμπειρος είναι, εντάξει. Καλός διαιτητής είναι. Φυσικά. Και είναι και ωραίος τύπος, να ξέρεις. Πάρα πολύ ωραίος. Ναι, νομικός. Νομικός και είναι και στο Γενική Γραμματεία, νομίζω, στο Υφυπουργείο είναι σύμβουλος. Να χαρά. Όχι, είναι ωραίος τύπος ο Τόμι. Είναι ωραίος ο Τόμι. Και να ξέρετε ότι ο Τόμι ασχολείται και με τα εκτός του μπάσκετ και τα λοιπά. Στην καμπάνια, ας πούμε, που κάνουμε εμείς για τον Μιχάλη.
Έδωσε λεφτά. Μπράβο. Το λέω τώρα δημοσίως, αλλά έχει καιρό που το έχει κάνει και μπράβο του. Ο άνθρωπος ενημερώθηκε και λέει: Κώσταν, θέλω να δώσω κι εγώ και τα λοιπά. Και έδωσε. Και μπράβο του. Μπράβο του. Ο Τόμι. Ναι. Και δεν, έχουμε, λοιπόν, και δεν έχουμε κανέναν διαιτητή στους Ολυμπιακούς Αγώνες, Στέργιο και Νίκο. Ο Τόμι τελειώνει, γι' αυτό δεν μπορεί να πάει. Ποιος Ολυμπιακός Νίκο, στάσε με τώρα. Ποιον θα μπορούσαμε να έχουμε. Την Τζαρούχα. Που είναι, είναι Ευρωλίγκα και δεν είναι. Ναι. Το δικό μας τον Μπουρσανίδη που έχει πάει στις διοργανώσεις τελευταίες της FIBA. Κώστα, ναι, έχει πάει σε πολλές, είναι η αλήθεια, ναι. Αλλά μάλλον για Ολυμπιακούς Αγώνες δεν ήταν. Εν τω μεταξύ είδες τη λίστα. Έχει μία Δανέζα, ναι. Έχει μία Δανέζα, ναι. Και μία Νορβηγίδα. Ναι, όντως. Στο αντρικό τουρνουά. Στο Νορβηγίδα πήγε το μάτι μου και λέω, τι Νορβηγίδα. Έχει μία Δανέζα, έχει μία διαιτητή από τη Δανία. Στους 30 που έχουν επιλεγεί από τη FIBA, αν δεις οι Ευρωπαίοι δεν είναι πάρα πολλοί, είναι καμιά 10 ναι, από τους 30. Είναι, είναι Ισπανοί, είναι Σέρβοι κτλ. Είναι μια Δανέζα και μια Νορβηγίδα. Δηλαδή αυτές τι διαιτητές μπορεί να είναι, ας πούμε, και πού παίζουν και είναι top class και πάνε στους Ολυμπιακούς. Ξέρω, μωρέ φίλοι, να σου πω. Φοβερά πράγματα. Σου λέω ότι η Δανέζα δεν την παρατήρησα. Είδα την Νορβηγίδα και μου έκανε εντύπωση. Είναι η Miss Moss Tade. Και η Νορβηγίδα. Και εμεί ναι. Κοπεχάγη άλλη. Δηλαδή, συγγνώμη. Μισό λεπτό. Δανία και Νορβηγία. Άντε, πες, ας πούμε, να ήταν από τη Σερβία, να πεις εντάξει. Έχει μια παράδοση, μια σχολή. Από τη Ρωσία παίζει σε μια. Η Δανία, ας πούμε, σε τι πρωτάθλημα παίζει η Δανέζα και είναι καλή. Και η Νορβηγίδα. Δεν ξέρω. FIBA, ολέ. Τέλος πάντων. Okay. Καλά κάνει ο Βασιλακόπουλος και κράζει τη FIBA, Νίκο μου. ό,τι κάνει ο απαλωτριώθηκε η FIBA τώρα. Έχουμε και Έλληνες εκεί με το Ζαγκλί και τους άλλους τώρα. Χαρτογιακάδες. Άντε, δεν μιλάμε τώρα και με αυτούς. Χι και αυτοί. Τι ώρα λοιπόν, το μάτς του Σαββατού, Νίκο? 5:30. Ωραία. Ωραία. Θεός είναι μεγάλος. Θα τα πούμε και πάλι, Νίκο. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε, Νίκο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή εβδομάδα και καλή Σαρακοστή. Και καλή Σαρακοστή. Ναι, επίσης. 5:30 παίζει ο Ηρακλής με την ΑΕΚ το Σάββατο, να το πούμε. Και επίσης είπαμε ότι οι ελληνικές ομάδες, αυτές όλες οι top, που φτάσαμε σε κάποιο σημείο τώρα, δυστυχώς, Στέργιο μου, να λέμε ότι το Περιστέρι απέχει πολύ από τον ΠΑΟΚ, ας πούμε, φαντάζεσαι, να το λέγαμε αυτό το 90, το 95, το 88. Περιστέρι, εντάξει, το Περιστέρι δεν μας έκανε και τίποση. Το Περιστέρι, ο Προμηθέας, που είναι 10 ετών ποιος, ομάδα, ποιος, τι, ο Προμηθέας και ο Ήφαιστος. Και ο και παίζουμε με τον Ήφαιστο, παιδιά, είναι καλή ομάδα και τα λοιπά. Και ο κεραυνός δρυοπηδίων. Ναι, αλλά φταίμε εμείς όμως, δεν φταίμε, ο Διαγόρας. Φταίμε. Μέα κούλπα. Η Κωνσταντίνα, πώς τη βλέπεις, δυνατή Χρήστο? Είμαστε με Κωνσταντίνα. Είμαστε με Κωνσταντινάρα. Τώρα. Λοιπόν, στον Εύρο, η ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ο Κυριάκος. Φαντάζομαι πως θα βίντεο θα βγουν, μόνο που τα βλέπω. Πέρασε το τριήμερο. Τον ηγέταρο. Να πάμε μια βόλτα. Τώρα πας τριήμερο, Κώστα, κατά Δευτέρα, στον Εύρο και Κυριακή. Αετό. πω, περπάτημα εκεί. Τίποτα, και τα λοιπά, ρε. Ναι. Κορμοσασιά, γύρω από. Τελειώσαμε. Ένα, μόνο για αυτά είμαστε. Αετός. Μόνο για τέτοια. Γεια σα, ναι. Εν τω μεταξύ είναι εκεί που υπηρέτησα εγώ. Φυλάκιο Καραγόγου στις Σφαίρες. 5:35 δοξασμένο. Αδερφέ μου, τι γίνεται. Τι κάνετε, καλά, κύριε Πρόεδρε. Ναι, από πίσω ο άλλος. Δεν κάνουν. Δεν χαιρετάνε. Δεν κάνουν προσοχή κτλ. Όταν είναι ο Πρωθυπουργός, δεν πρέπει να κάνεις κάτι. Δεν μας μαθαίνανε. Ξέρω εγώ, επόμενο, τι να κάνεις. Ξέρω, χαιρετάς με το όπλο, δεν κάνεις. Όχι. Και ο άλλος κάνει χειραψία από πίσω. Φίλε, ποιος είσαι εσύ? Εδώ φωτογραφία. Κοίτα φωτογραφία. Εφταήμερης αναμνηστική, όλο το σχολείο. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά. Θα είναι γεμάτη η εβδομάδα. Φουλ, ναι, γιατί, αύριο πέρα, έχουμε ματσάρες. Πέρα από το κύπελο. Θα έχουμε και κλήρωση για τα play-off. Ο φωτογράφος, τρεις μέρες άδεια. έχω κάτι φακούς, κύριε Δικητά. Στην Αθήνα αυτοί βγαίνουν, δεν μπορούμε. Κοίτα κι άλλος. Στην Αθήνα, κύριε Δικητά, δεν μπορούμε να... Το γραφείο τύπου του στρατού, αυτό είναι με τα θεσάρα. Θα έχουμε, ξαναλέω, και αγωνιστική δράση. Για τον ΠΑΟΚ μπορώ να μιλήσω, είναι το μάτς κάτι περισσότερο από κρίσιμο, θα το αναλύσουμε αύριο. Και για να μην ξεχνιόμαστε, συγγνώμη, θα έχουμε και νέα από Super League. Σήμερα είναι Τρίτη, μην μπερδεύεστε, παιδιά. Ναι, σήμερα είναι Τρίτη. Σήμερα είναι Τρίτη, δεν είναι Δευτέρα. Θα έχουμε κλήρωση για play-off. Θα έχουμε και λογικά κάποιο νέο από Super League για το τι αποφάσισε η κυρία Τσαγκιά για Ξάνθη και ΠΑΟΚ. Θα είναι μια εβδομάδα γεμάτη. Αλλά αυτό που προέχει για τον ΠΑΟΚ τη δεδομένη χρονική στιγμή είναι αύριο, παρά την απογοήτευση, παρά το άσχημο momentum,
να πάρει μία νίκη έναν του Ολυμπιακού. Αλίμονο αν είναι το μάτς ξεγραμμένο από πριν καν ξεκινήσει. Δεν είναι τόσο μεγάλες οι διαφορές των δύο ομάδων. Ναι. Ο ΠΑΟΚ και μπορεί και πρέπει να πάρει ένα καλό σκορ εν ώψη της ρεβάνς που θα γίνει τον Απρίλιο. Αρχίσαμε το πρέπει. Πρέπει, ρε Κώστα, δεν πρέπει. Τι πρέπει. Τι να πρέπει, μπει ομάδα τι πρέπει. Φοβισμένη. Στιγμή δεν σκέφτηκα. Ναι. Όχι, εννοείται. Πρέπει να μπει ομάδα μέσα. Φυσικά. Να κάνει τις επιλογές ο Φερέιρα. Για μένα, χωρίς να κοιτάξει ονόματα, ποιοι μπορούν να του κάνουν τη δουλειά. Αν λέγεσαι Βιερίνια, Μπίσες, Βαρβαρέλα, ο οποίος είναι και τραυματίας, θα μάθουμε σήμερα τι ακριβώς έχει. Έχει και προβλήματα ο ΠΑΟΚ της άλλης. Δεν του φτάνουν τα δικά του, έχει και έξτρα προβλήματα. Να βρει ο Φερέιρα τους 11 συν 3, 14 που θα του κάνουν τη δουλειά και να πάρουν μια νίκη εις βάρος του Ολυμπιακού. Νίκη σκορ πρόκρισης μου φαίνεται λίγο ουτοπικό, να σου πω την αλήθεια. 3-0. 3-0. 3-0. 3-1. Καλό είναι. Ναι, 2-0. Το 2-0. 2-0. Το σκορ κυπέλλου. 2-0. 2-0. Σβιντέρσκι και. Και Λάμπρου. Λιμιός παίζει. Παίζει, ναι. Και Λιμιός. Έμπνευση. Ωραία. Ζιντέρης και Λιμιός, 2-0 παιδιά, σας το δίνουμε. Μόνο εδώ. Μόνο εδώ, αν θέλετε στείλτε το 10%. Λοιπόν, Μέντες στο Λίμπερο ακολουθεί ο Κωσής Τσαρός από τις 2 μέχρι τις 3. Συνέχεια ο Γιώργος Ζαγόρας από τις 3 μέχρι τις 5 και το πρόγραμμα συνεχίζεται. Η πίτσα Mr. Cold ήταν μαζί μας και σήμερα 2-3-10-62-85-86 τηλεφωνείτε αν μένετε στο κέντρο ή μένετε δυτικά και η κορυφαία πίτσα της πόλης έρχεται στην πόρτα σας, μακαρονάδες, σαλάτες, όλα τα συναφή, μεγάλες προσφορές και ξαναλέω από 2,80 ημερίδα για φαγητό ημέρας, μαγειρευτό Κώστα. Ωραίο. Ενημερωθείτε τα παιδιά τι έχει το μενού της ημέρας που αλλάζει κάθε μέρα. Εντάξει, για να τρώτε κάτι το διαφορετικό, αν είστε φοιτητές, αν δεν έχετε καλή σχέση με την κουζίνα ή απλά θέλετε να φάτε κάτι εύκολο χωρίς να τα κάνετε χάλια στην κουζίνα, αν είστε άντρες, Κώστα. Εντάξει, προσπαθούμε πάντως. Το καθάρισμα είναι μεγάλο θέμα. Να προσπαθούμε, ναι, βέβαια. Στο μαγείρεμα είμαστε καλοί. Το καθάρισμα είναι το θέμα. Καλό σεφ, ο καλό σεφ. Ο καλό, εμείς όχι. Κάνει και την κουζίνα μετά. Και όχι το καλογερά. Το φαγητό. Σέρβις φαινοποιείο, βαφείο τελακτικά και αυτοκίνητο αντικατάσταση. Όσο το δικό σας είναι στο Ότο Καλογερά. Τρία καταστήματα. Γρηγορίου Λαπράκη 27 στροφή Τριανδρία. Εσπερίδων 19, παλιά συμμαχία Ωρεοκάστρου. 14ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκη Μοντελών στη Θέρμη και otokalogeras.gr. Πριν από κάθε ταξίδι, πριν από κάθε μεγάλη μετακίνηση, αλλά και για την καθημερινότητά σας, για υπεύθυνο έλεγχο. Ότο Καλογεράς για να ταξιδεύετε και εσείς και οι δικοί σας άνθρωποι με ασφάλεια όπου και αν πάτε, είτε πάτε για αναψυχή είτε πάτε για δουλειά. Λοιπόν, αυτά από μας. Μένετε στο Λίμπερο. Αύριο, αύριο λίγα λεπτάκια μετά τις 12 όπως κάθε μέρα. Καλό μεσημέρι.